Καλησπέρα σε όλους. Είναι μεγάλη χαρά για την που είστε σήμερα εδώ. Ξέρετε, υπάρχουν κάποιες στιγμές για μια οικογένεια, για μια ομάδα, για μια εταιρεία που είναι κάτι παραπάνω από σημαντικές, είναι ιστορικές και σήμερα είναι μια τέτοια μέρα για την εταιρεία μας, διότι έχουμε διπλή χαρά. Από τη μία, είναι μαζί μας ο Στέφανος Ξενάκης, έναν άνθρωπο τον οποίο εκτιμούμε όλοι ιδιαίτερα. Ένας άνθρωπος που έχει καταφέρει να μετατρέψει καθημερινές απλές ιστορίες σε μαθήματα ζωής, αλλάζοντας τις ζωές χιλιάδων ανθρώπων, που μας υπενθυμίζει καθημερινά ότι την ευτυχία όπου και να την ψάξουμε, στο τέλος βρίσκεται μέσα μας, αρκεί να ψάξουμε να την βρούμε, στα μικρά, στα ουσιαστικά, στα καθημερινά. Που μας υπενθυμίζει με το παράδειγμά του ότι και στα πιο σκοτεινά σκοτάδια μας υπάρχει φως, αρκεί να βρούμε τη δύναμη να το ανακαλύψουμε. Όσον αφορά την δεύτερη χαρά, ο πρόεδρος της εταιρείας μας, ο κύριος Χρήστος Πανός, ο οποίος κανονικά θα έπρεπε να βρίσκεται εδώ, βρίσκεται στον Πειραιά. Οπότε είναι ο πλέον κατάλληλος άνθρωπος να μας ενημερώσει για ποιο λόγο δεν είναι μαζί μας και επιτρέψτε μου σε ένα λεπτό να πάρουμε μια βιντεοκλήση για να μας πει τι ακριβώς συμβαίνει. Πρόεδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Σε βλέπω και εγώ και άλλοι 500. Ένα λεπτό, πρόεδρε, με συγχωρείς. Γιώργο, να γραμμώσουμε. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Καλησπέρα σας από την Πειραιά. Θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι κοντά σας, να δούμε μαζί τον Στέφανο και να συζητήσουμε όλα αυτά τα θέματα τα οποία μας απασχολούν για να βελτιώσουμε τη ζωή μας. Αλλά μερικές φορές τυχαίνει και έτσι. Εμείς τα τελευταία 2 χρόνια σκοπεύουμε και δουλεύουμε πάρα πολύ εντατικά για να μπορέσουμε να χτίσουμε ένα νοήτο στο ταχύτητο για την εταιρεία μας. Οι μέρες ήταν την Παρασκευή την προηγούμενη να υπογράψουμε, τη Δευτέρα, προχθές. Τελικά σήμερα ήταν η τελευταία μέρα που μπορούσαμε να το πραγματοποιήσουμε πριν το Πάσχα. Τα κάναμε όλα και το μεσημέρι πριν 2 ώρες καταφέραμε να υπογράψουμε για αυτό το οποίο θέλουμε πάρα πολύ να κάνουμε. Είναι μια πολύ μεγάλη χαρά για εμάς και μαζί με τον Στέφανο είναι διπλή χαρά. Εύχομαι όλοι να έχουμε τέτοιες χαρές στη ζωή μας όσο περισσότερες γίνεται. Τώρα για μας είναι ο επόμενος 1,5 χρόνος η υλοποίηση του πλοίου, όπου έχει και εκεί πάρα πολύ δουλειά, αλλά τώρα πια έχουμε βάλει τα πράγματα σε μια σειρά και πιστεύω ότι όλα θα πάνε πολύ καλύτερα. Εύχομαι να περάσετε υπέροχα με τον Στέφανο και να καταφέρει να σας βοηθήσει και να βοηθήσει όλους μας να έχουμε μια καλύτερη ζωή και πιο μεγαλύτερη ευτυχία και αγάπη στη ζωή μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά λοιπόν τα χαρούμενα. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω ότι σήμερα δεν είναι μια απλή ομιλία, είναι μια υπενθύμηση ότι η ζωή είναι ένα δώρο και παρέα με τον Στέφανο Ξενάκη πάμε να το ξεπηδήξουμε. Στέφανε, η σκηνή είναι δική σου. Τέλεια. Πολύ χαιρόμαστε που είστε εδώ πέρα, που είμαστε όλοι μαζί ένα, γιατί γενικώς οι άνθρωποι είμαστε ένα. Ο Ιωγκανάντα έλεγε The delusion of separation, η πλάνη της ξεχωριστότητας, είμαστε όλοι ένα.
και είναι πολύ σημαντικό να νιώθουμε και ένα με τον συνάνθρωπό μας, γιατί από εκεί πέρα ξεκινάνε όλα τα καλά και από την έλλειψή του ξεκινάνε και πολλά δεινά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους Δωδεκάνησους που με έφερε εδώ πέρα. Είναι μια εταιρεία, γνώρισα φυσικά, έχω ταξιδέψει με τα πλοία σας, αλλά ερχόμενος εδώ πέρα κατάλαβα ότι είναι και μια οικογένεια. Και είναι πολύ σημαντικό κάποιες επιχειρήσεις και επιχειρηματίες αγαπάνε πραγματικά τον τόπο τους και με κάθε τρόπο το δείχνουν. Οπότε πραγματικά ένα πολύ πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην οικογένεια Δωδεκάνησος που νιώθω και εγώ κατά κάποιο τρόπο μέλος της οικογένειας αυτής. Ό,τι δείτε σήμερα μπορείτε να βιντεοσκοπήσετε, φωτογραφίσετε, ανεβάσετε, κατεβάσετε, μη ρωτάτε, η γνώση είναι για να μοιράζετε. Θα κάτσω και στο τέλος να υπογράψουμε βιβλία, να κάνουμε κουβεντούλες, να βάλουμε φωτογραφίες και ό,τι άλλο θέλετε. Αρκετοί με έχουν ερωτήσει, οπότε μόνο ένα λεπτό θέλω να πω για τα updates που κάνουμε. Πολλοί από εσάς έχουν έρθει στην Αθήνα ή παρακολουθούνται και μέσω Zoom αυτά. Τα έχω στα stories μου σχεδόν κάθε μέρα. Μία φορά τον μήνα, την τελευταία Κυριακή σύντος του μήνα, έχουμε κάποιον καλεσμένο στην Αθήνα και μια ημερίδα γύρω από το όνομά του, αφιερωμένη στην προσωπική εξέλιξη και είναι και μέσα από Zoom, οπότε μπορείτε να το παρακολουθήσετε οπουδήποτε θέλετε. Διαδίδεται και το recording, οπότε μπορείτε να κρατήσετε και το βίντεο. Στο παρελθόν είχα τον Αντρέα τον Πονάνο, την Αγνίτη Μαριακάκη, τον Καλογύρου, τον Λίβιο, τον Γιάννη τον Αθανασόπουλο, τη Μάρια, τον Ηλία τον Ατζέμι, τον Νίκο τον Παπακελή, τον Μάζαη, τον Κωνσταντίνο Χαραντινιώτη. Οπότε μία Κυριακή τον μήνα αφιερώνουμε στην προσωπική μας εξέλιξη με έναν ξεχωριστό καλεσμένο κάθε φορά. Το επόμενο θα είναι 18 Μαΐου με τον Παναγίτο Μεταξάτο που έχει φέρει τη μέθοδο Σίλβα στην Ελλάδα και με τον Ηλία τον Ατζέμι. Είναι πολύ σημαντικό να δουλεύουμε τον εαυτό μου. Αυτά, δηλώσεις συμμετοχής, θα δείτε στα stories που βάζω κάθε μέρα. Έχουν μια πολύ χαμηλή συμμετοχή. Αν κάποιος δεν μπορεί, μερικές μέρες νωρίτερα μου στέλνει και έχουν και κάποιος φυσικά δωρεάν. Λοιπόν, ό,τι σας αρέσει, φωτογραφίστε, βιντεοσκοπήστε, σημειώστε. Οι σημειώσεις, οι ομιλίες φεύγουν, οι σημειώσεις μένουν. Αυτό το βρήκα σε ένα πολύ αγαπημένο φίλο, ένα αγαπημένο βιβλίο ενός φίλου, του Αχιλλέα του Γεωργίου. Το βιβλίο λέγεται «Γιατί ζεις» και λέει «Η μεγαλύτερη δυσκολία στη ζωή είναι να καταλάβεις την απλότητά της». Η μεγαλύτερη δυσκολία στη ζωή είναι να συνειδητοποιείς την απλότητά της. Τα απλά πράγματα είναι τα πιο δύσκολα και συχνά μπερδεύουμε το απλό με το εύκολο. Το απλό δεν είναι εύκολο. Το απλό για να γίνει εύκολο χρειάζεται πάρα πολύ προπόνηση. Πάμε να το δούμε όμως. Είναι δύο πολύ σύντομες ιστορίες πριν ξεκινήσω. Από το τελευταίο μου Σαββατοκύριακο είχα πάει στο Άγιο Όρος, στη Μονή Ξενοφώτος, πηγαίνουμε κάθε χρόνο με τους φίλους μου από το 2003. Εκεί πέρα υπάρχουν περίπου 70-80 μοναχοί, είναι από τα μεγαλύτερα μοναστήρια της Ελλάδος. Ο ηγούμενος είναι ο γέροντας Αλέξιος, που βλέπετε στη φωτογραφία. Ετών 87. Αυτοί οι άνθρωποι δεν γερνάνε, μεγαλώνουν. Είναι υπεύθυνος για τη Μονή τα τελευταία 50 χρόνια. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι επικεφαλής μιας κοινότητας 80 μοναχών. Εμείς ήμασταν 200 ουσιαστικά πιστοί. Στο μοναστήρι ανά πάσα στιγμή μπορεί να είναι 200-300 άνθρωποι. Ένας ηγέτης. Είναι ένας άνθρωπος τον οποίο επισκέπτονται κάθε μήνα ηγέτες πολιτικοί από όλο τον κόσμο. Θα πάει ο βασιλιάς Κάρολος, θα πάνε οι πρωθυπουργοί, ζητώντας την ευλογία και ζητώντας τη γνώση και τη συμβουλή. Αυτή η φωτογραφία την έβγαλα μία μέρα πριν φύγω από το μαγαζάκι της Μονής, όπου είχε πάει σεμνά και ταπεινά να πουλήσει κομποσκήνια. Και του λέω, Γέροντα Αλέξιε, αφού η δουλειά σας είναι να ηγείστε του μοναστηριού, έτσι. Καλά, πέρα ότι είναι μπροστά εκατοντάδες χρόνια, εμείς κάνουμε μέσα sustainability τώρα, αυτοί ουσιαστικά στην ευλογία ευλογούν και τα περισσεύματα από το φαγητό. Το sustainability το καταλάβαμε πριν από μερικά χρόνια. Το κάνουν κάποιους αιώνες στο Άγιο Όρος. Το σημαντικό για αυτή την ιστορία είναι το εξής. Λέω, Γέροντα Αλέξιε, δεν είστε υποχρεωμένοι να είστε εδώ πέρα. Δηλαδή, είναι άλλο δουλειά αυτή η εργασία. Μου λέει, παιδί μου, πηγαίνω όπου με χρειάζονται. Και ξέρω ότι αν χρειαστεί πάει στο τουαλέτες να καθαρίσει, πάει στην κουζίνα να βοηθήσει, πάει στο μαγαζάκι για να πουλήσει κομποσκήνια ή οτιδήποτε άλλο. Ξαναλέω τον Αλέξιο και τον κάθε Αλέξιο έρχονται, τον σέβονται και ζητάνε την ευλογία και τη γνώμη του ηγέτης παγκόσμιου. Τώρα τα τελευταία χρόνια μιλάμε για servant leadership, μιλάμε για leading without a title και μιλάμε για 360 leadership. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να παίρνουμε μαθήματα σεμνότητας και ταπεινότητας από αυτούς τους μεγάλους ανθρώπους 87 ετών.
Η δεύτερη ιστορία είναι και αυτή από το Άγιο Όρος τώρα που είχα πάει. Είναι ο πατέρας Θεωνάς, είναι ο πνευματικός μου δάσκαλος και είναι ο άνθρωπος τον οποίο πρωτοεξομολογήθηκα το 2003. Είχα έναν ενθουσιασμό και ένα φόβο. Την εποχή τη δική μου, εγώ είμαι 56 ετών, η θρησκεία, όπως τη μαθαίναμε στο σχολείο τουλάχιστον, ήταν αρκετά τιμωρητική. Ανά πάσα στιγμή θα πας στην κόλαση ή οτιδήποτε άλλο και είχα πολύ μεγάλο ενθουσιασμό να πάω. Όταν πρωτομίλησα όμως στον πατέρα Θεωνά, ούτε δάχτυλο σηκωμένο, ούτε φρύδια σηκωμένο, ούτε τίποτα, με κατανόησε, με κατάλαβε, με συμβούλεψε. Και τώρα την τελευταία φορά που τον είδα και συζητήσαμε, δεν είναι εξομολόγηση, είναι συζήτηση πια. Στο τέλος μου λέει: Ρε Στέφανε, να σε ρωτήσω κάτι, προσεύχεσαι? Λέω: Πατέρα Θεωνά, προσεύχομαι. Και χωρίς να μου το πει, ένιωσα την ανάγκη να πω ότι, ξέρετε, έχω την ανάγκη να προσεύχομαι λίγο παραπάνω όμως, τώρα που σας είδα. Μου χαμογέλασε, δεν είπαμε τίποτα άλλο. Κατεβαίναμε μετά από το Άγιο Όρος, πήγαμε με το ταχύπλο στην Ουρανούπολη, ταξιδεύαμε μαζί, βγάλαμε την ετήσια φωτογραφία μας και του λέω: Πατέρα Θεωνά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πόσο ωραία με κάνετε και νιώθω όταν με κατανοείτε και δεν με κρίνετε και φεύγω με πιο ελαφριά καρδιά αντί για πιο βαριά καρδιά. Γυρίζει και μου λέει: Εγώ όταν μεγάλωνα, η εικόνα που είχαμε, ο Θεός δεν ήταν ποτέ έτσι προφανώς και δεν είναι έτσι, ήταν ότι ο Θεός είναι τιμωρός, του λέω. Μου λέει: Στέφανε μου, ο Θεός είναι αγάπη, όχι τιμωρία. Εσχάτως, τα τελευταίες δεκαετίες μιλάμε για ενσυναίσθηση. Αυτοί οι άνθρωποι, πολλοί εξ αυτών, έχουν ενσυναίσθηση πάρα πολλά χρόνια. Sustainability, πολλά χρόνια. Ηγεσία, πολλά χρόνια. Και ήθελα απλώς να κάνω αυτή την μικρή εισαγωγή από το τελευταίο Σαββατοκύριακο. Έχω φέρει 4 λεξούλες. Μου αρέσει να παίζω με τις λέξεις και όπως είπε και ο Λευτέρης, μου αρέσει να επικοινωνώ μικρές, απλές ιστορίες των συνανθρώπων μας, οι οποίοι έχουν πολύ σοφά πράγματα να μας μάθουν. Απλώς είμαστε συνήθως αλλού, στους λογισμούς μας και πολύ συχνά και στα κινητά μας τηλέφωνα. Το μεράκι είναι μια μαγική λέξη, δεν είναι ελληνική, αλλά χρησιμοποιούμε κατά κόρον στην Ελλάδα. Έχει τουρκικές ρίζες και το μεράκι ουσιαστικά είναι μια λέξη που είναι αμετάφραστη σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα. Στα αγγλικά, αν ανοίξετε το Oxford Dictionary, οι Άγγλοι λένε μεράκι to put a bit of yourself in everything you are doing. Να βάλω ένα κομμάτι του εαυτού μου, την ψυχή μου, μέσα σε αυτό το πράγμα το οποίο κάνω. Στο λεξικό του Μπερναρδάκη λέει μεράκι είναι σφοδρά επιθυμία, πόθος ή εξαιρετική καλαισθησία. Το μεράκι τελικά είναι αγάπη για αυτό που κάνω και κανένας δεν μπορεί να πετύχει αν δεν αγαπάει πραγματικά αυτό που κάνει. Δυναμώνουμε λίγο. Ακούτε? Παγωμένη μόκα, αγάπη μου. Παγωμένη μόκα. Την έχουμε ακούσει όλη την Έλενα, η οποία είναι μια κοπέλα η οποία ποτέ δεν είναι κομμότρια, δεν είναι κομμότρια, είναι ουσιαστικά καλλιτέχνης. Θα βάλουμε και το επόμενο βιντεάκι για να δούμε τι πραγματικά σημαίνει μεράκι. Μένουμε στα social media πολλές φορές, Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μένουμε στα social media, είναι 2 βιντεάκια ακόμα που τα θέλουμε λίγο πιο δυνατά. Μένουμε στα social media, αλλά υπάρχει μια πολύ μεγάλη ιστορία πίσω. Γρανίτης, αγάπη μου, γρανίτης, μεταλλική ψυχρή μέσα σε κατάσταση. Είναι πολλά τα επίπεδα. Μαλάρα, ποιότητα, μόνο ποιότητα. Δευτεροκαθρέφτης, καταπληκτικό. Γρανίτης. Την επόμενη μπορεί να μην την ξέρετε πολύ καλά. Είναι η Ιωάννα, η φίλη μου, είναι η speech specialist. Είναι μια φιλόλογος, η οποία αν την ακολουθήσετε στο Instagram και στο TikTok, κάθε μέρα είναι μαθήματα, ωραία μαθήματα με αγάπη και μεράκι, 30 δευτερολέπτων για το πώς να μιλάμε σωστά ελληνικά. Ανακολουθώ στην αναμεικτή. Για κάτσε να σου πω πώς το ανακολουθώ. Το επίρρημα σκανδαμικτή προέρχεται από το συντηρητικό α και το ρήμα σκανδαμής, που σημαίνει ανοιγοκλίνω τα μάτια μου. Παρακολουθώ και ανοιγοκλίνω τα μάτια μου, πολύ μεγάλη προσοχή δηλαδή. Αν κάποιος έχει σκανδαμικτή, σημαίνει πως έχει επιπλέον να ανοιγοκλίνει τα μάτια σου τόσο γρήγορα. Εσύ μπορείς να πεις ασκανδαμικτή. Thank you. Δεν έχουμε άλλο βιντεάκι, εγώ το κατεβάζω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν ένα χαρακτηριστικό. Αγαπάνε αυτό που κάνουν. Το ξαναλέω, κανένας ποτέ δεν πέτυχε σε κάτι που δεν αγαπάει. Δεν μπορείς να πετύχεις και να ευτυχήσεις
σε κάτι που δεν αγαπάς. Ο Σίνεκ, στο βιβλίο του Leaders Eat Last, λέει ότι είναι λιγότερο από το 10% των ανθρώπων στην οικουμένη που αγαπάνε πραγματικά αυτό το οποίο κάνουν. Λέω εδώ ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν παραδίδουν ένα προϊόν, ούτε καν μια υπηρεσία. Παραδίδουν μια εμπειρία. Αν ακούσατε την Έλληνα στο πρώτο βίντεο, με τα μαλλιά και τα χρώματα κτλ. Και αυτή την απίστευτη δημιουργικότητα που τη διακρίνει, είπε το αξίζεις, αγάπη μου. Άρα ουσιαστικά δεν παραδίδουν ένα προϊόν, μια υπηρεσία. Η Μάρια Αγγέλου έλεγε ότι θα ξεχάσεις αυτό το οποίο σου είπανε, θα ξεχάσεις αυτό το οποίο σου πούλησαν, δεν θα ξεχάσεις ποτέ πώς έκανε να νιώσεις. Εγώ είμαι παιδί πνευματικό του Ρόμπιν Σάρμα, είναι φίλος και μέντορας. Μία φορά το χρόνο πήγαινα παλιά στο Τορόντο, στο Καναδά, να παρακολουθήσω τη σεμινάρια του. Μία φορά μας έβαλε ένα βιντεάκι από έναν καθαριστή τουαλέτας στο Johannesburg, κάτω στη Νότια Αφρική. Οπότε με το που μπαίνει μέσα ο Ρόμπιν, τον οποίο δεν τον ήξερε ο καθαριστής, του λέει Welcome to my office. Καλώς ήρθες στο γραφείο μου. Του λέω Ρόμπιν, τι εννοείς Welcome to my office? Αυτό είναι το γραφείο μου, λέει. Και ο σκοπός της ζωής μου, το mission statement, όπως το δεκάνησος και κάθε εταιρεία που σέβεται τον εαυτό της έχει mission statement, η αποστολή μου είναι οι άνθρωποι να βγαίνουν από εδώ πέρα μέσα πιο χαρούμενοι από ό,τι μπήκαν. Ο καθαριστής τουαλέτας και κανένα επάγγελμα δεν είναι χαμηλότερο από κάτι άλλο. Ο σκοπός του είναι οι άνθρωποι να βγαίνουν πιο χαρούμενοι από ό,τι μπήκαν. Μεράκι πάντα. Αυτό είναι ένα βιβλίο των 60s, το The Success System That Never Fails του Clement Stone. Και λέει, The feeling for quality, the instinct for excellence performance can get into your very bones. Αυτή η ανάγκη για ποιότητα και όλο αυτό που δίνουνε είναι μέσα στα κόκαλά τους. Δεν το κάνουν για σένα. Είναι το οξυγόνο τους και αν τους το στερήσεις, θα πεθάνουν. Είναι μια εσωτερική ανάγκη να αγαπήσουν και να μεταδώσουν αυτό το πράγμα το οποίο κάνουν. Λέω στο τελευταίο βιβλίο ότι για να μπορώ να ανήκω στο 1% σε αυτούς τους ανθρώπους ευλογημένους, ή στο 3 ή στο 5, είναι μονοψήφιο το νούμερο όμως δυστυχώς. Για να ανήκω στο 1% πρέπει να μην κάνω αυτό που κάνει το 99%. Για να μπορώ να ανήκω στο 1% πρέπει να μην κάνω αυτό που κάνει το 99%. Υπάρχει μια εξαιρετική ομιλία στο YouTube από ένα TEDx, από τον μαστολόγο τον Ξεπαπαδάκη. Αν γράψετε Ξεπαπαδάκης TEDx, θα δείτε μια εξαιρετική ομιλία του, Ξεπαπαδάκης, και ξεκινάει και λέει ότι στη ζωή αυτή υπάρχουν δύο ειδών άνθρωποι. Αυτοί που έχουν προσδοκίες από τους άλλους και αυτοί που έχουν προσδοκίες πρώτα από τον εαυτό τους. Αυτοί οι άνθρωποι, ό,τι και να γίνεται, Μητσοτάκης, Κασελάκης, Τραμπ, COVID, ξε-COVID, ξεκινάνε από τον εαυτό τους, αναλαμβάνουν την προσωπική ευθύνη για τη ζωή τους και λένε εγώ θα το κάνω. Το αγαπάω και θα το κάνω και θα δώσω αγάπη μέσα από αυτό το οποίο κάνω. Αυτό είμαστε πάντα στο μεράκι. Ψάξτε βιβλία, ξαναβάλτε τα βιβλία στη ζωή σας. Πάσχει το διάβασμα με το overuse των κινητών τηλεφώνων. Δεν μπορούμε πλέον να συγκεντρωθούμε στο να διαβάσουμε. Και αυτό είναι πολύ κακό. Έλεγε ο Mark Twain, το να ξέρω να διαβάζω και να μην διαβάζω δεν με διαφοροποιεί σε τίποτα από κάποιον ο οποίος δεν ξέρει να διαβάζει. Το να ξέρω να διαβάζω και να μην διαβάζω δεν με διαφοροποιεί σε τίποτα από κάποιον που δεν ξέρει να διαβάζει. Είναι ένα βιβλίο που το βρήκα σε ένα παλιατζίδικο, επισκέφτομαι αυτήν την εποχή εντατικώς τα παλαιοβιβλιοπωλεία και ανακαλύπτω παλιά ξένα διαμαντάκια, είτε ελληνικά είτε ξένα. Αυτό είναι γραμμένο το 1929 το βιβλίο. Είναι το ψυχοεκπαιδευτικό σύστημα του Θανάση Αθανασούλη. 1929. Και διαβάζω τι λέει εδώ πέρα ο Αθανασούλης, τι έλεγε. Η προσπάθεια που αγαπούμε γίνεται ευχαρίστησης. Και μετά λέει τότε η ζωή γίνεται εκτάκτως ενδιαφέρουσα. Γραμμένο το 1929. Αν δεν βρεις αυτό το οποίο αγαπάς, η ζωή σου δεν θα είναι εκτάκτως ενδιαφέρουσα. Και όπως λέει ο φίλος μου ο Νικόλας, είναι ξεκούραστο να κουράζεσαι για αυτό που αγαπάς. Είναι ξεκούραστο να κουράζεσαι για αυτό που αγαπάς. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν την ευλογία να εργάζονται και να τους πληρώνουμε για να κάνουν το χώρο τους. Το να είναι στο μεράκι στο σκοπό της ζωής μου είναι απαραίτητη, αλλά όχι ικανή συνθήκη για να πετύχω και να ευτυχήσω.
Εάν δεν είμαι στο μεράκι μου, σίγουρα δεν πρόκειται να ευτυχήσω και να πετύχω. Αν είμαι στο μεράκι μου και δεν δουλέψω με τον εαυτό μου να εξελίσω το ταλέντο μου, πάλι δεν θα ευτυχήσω και δεν θα πετύχω και θα είναι κρίμα γιατί θα χάσει το σέβας. Άρα το μεράκι είναι μια πάρα πολύ σημαντική αξία. Να αγαπάς αυτό που κάνεις. Υπάρχει κάτι σημαντικό όταν κάνεις αυτό που αγαπάς, υπάρχει το λεγόμενο άχρονο. Εργάζεσαι για 1 ώρα και εργάζεσαι για 5 ώρες και νομίζω ότι πέρασε 1 ώρα. Και επειδή βλέπω νέα παιδιά εδώ πέρα και χαίρομαι πάρα πολύ, τα παιδιά μας να κάνουν αυτό το οποίο αγαπάνε εκείνα και όχι αυτό το οποίο νομίζουν ότι θα αγαπήσουμε εμείς αν κάνουμε. Η δεύτερη ιστορία γύρω από την αξία, και είναι πολύ μαγικό το ταξίδι των λέξεων. Αυτό το βρήκα νομίζω στο λεξικό Χάρη Πάτσι της Καθαρέγουσας. Αξία είναι η σπουδαιότης προσώπου ή πράγματος. Αξία είναι η σπουδαιότητα την οποία αποδίδουμε σε κάτι. Και είναι εξαιρετικά σημαντικό το κομμάτι της αξίας. Αυτό είναι ένα μαγικό βιβλίο, είναι από το βιβλίο «Ο εκατομμυριούχος τα παίρνει όλα», αν θυμάμαι καλά, εκδόσεις Keybooks. Είναι «Ο εκατομμυριούχος τα παίρνει όλα», αν θυμάμαι καλά, ναι. Λέει εδώ πέρα ότι η αληθινή σου αξία καθορίζεται από το πόσο παραπάνω δίνεις σε σχέση με αυτό που εισπράττεις. Η πραγματική σου αξία καθορίζεται από το πόσο παραπάνω δίνεις σε σχέση με αυτό που εισπράττεις. Στην εποχή τη δική μου, αυτοί που έδιναν παραπάνω από αυτό το οποίο έπαιρναν, τους λέγανε κάποιοι έξυπνοι, σε εισαγωγικά τους λέγανε κορόιδο. Αν δίνω συνειδητά, και είναι πολύ σημαντικό να δίνω συνειδητά και όχι για να είμαι αρεστός, αλλά αν είναι τρόπος ζωής το να δίνω παραπάνω από αυτό που εισπράττω, αυτές είναι από τις βασικές αξίες και κανόνες για να πάει κάποιος μπροστά και να ευτυχήσει πραγματικά, αρκεί να δίνω συνειδητά και να ξέρω για ποιο λόγο το κάνω. Πάμε το δούμε. Είναι πριν από αρκετά χρόνια, έχουμε πάει στη Μήλο με τη σύντροφό μου, τη Μαρία μου, και έχουμε μείνει σε ένα πολύ ωραίο Airbnb. Την επόμενη μέρα, μετά από κάποιες μέρες, φεύγουμε για Κίμολο. Οπότε η κοπέλα που έχει το Airbnb, το οποίο ήταν εξαιρετικό και όλα ήταν εξαιρετικά, στέλνει ένα μήνυμα στη Μαρία το απόγευμα και λέει το εξής. Καλησπέρα, συγγνώμη για το ακατάλληλο της ώρας. Αύριο να σας ενημερώσω πως μπορείτε να κάνετε late check-out αν φεύγετε απόγευμα. Καλό βράδυ. Μόνη της μας πρότεινε να κάτσουμε παραπάνω. Λεπτομέρεια, καθόλου. Ταξιδεύω συχνά, πάω στην Ελλάδα, στο εξωτερικό, έχω μείνει σε πολύ καλά ξενοδοχεία. Ποτέ κανένας μέχρι τώρα δεν μου πρόσφερε late check-out με δική μου πρωτοβουλία. Ακόμα και σε Four Seasons ή σε Mandarin έπρεπε πολύ ευγενικά να το ζητήσω και αν μπορούσαν θα μου το έδιναν. Αυτή η τύπισσα μας το πρότεινε χωρίς καν να το ζητήσουμε. Πόσο ωραίο πράγμα, αξία στον πελάτη σου, στο παιδί σου, στο συνάνθρωπό σου, στο συνεταίρο σου, στον άγνωστο στον δρόμο, να του δώσεις κάτι το οποίο όχι μόνο δεν απέτησε, ούτε καν ζήτησε. Ξαναγυρίζω στη Μάγια Αγγέλου το quote, ότι θα ξεχάσεις όλα αυτά τα οποία σου είπαν ή σου πούλησαν ή σου έδωσαν. Δεν θα ξεχάσεις ποτέ πώς έκαναν να νιώσεις. Ο Σάρμα μας έλεγε ότι ουδέποτε ήταν τόσο απλό για να πετύχεις. Δεν είχε πει εύκολο. Είχε πει απλό. Γιατί στο κομμάτι αυτό δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Όταν δίνεις αξία στον απέναντί σου, δίνεις και στον εαυτό σου. Και υπάρχει ένα βιβλίο, αν κρατάτε σημειώσεις, σημειώστε το, λέγεται Category of One. Είναι επιχειρήσεις που στο κομμάτι τους δεν έχουν καθόλου ανταγωνισμό. Υπάρχουν χιλιάδες επιχειρήσεις στο κομμάτι τους. Είναι αντίστοιχη Έλενα, η Ιωάννα, που στο segment τους είναι μόνοι. Το λέω και στους αγαπημένους φίλους που ήταν από την Αθήνα και έχουν έρθει να ανοίξουν κάποια επιχείρηση εδώ πέρα, ουδέποτε ήταν τόσο απλό για να ξεχωρίσεις. Όχι εύκολο. Πάμε να το δούμε. Αξία πάντα. Αυτό τον άστεγο είναι homeless αυτός ο άνθρωπος. Τον γνώρισα σαν Diego που είχα πάει να παρακολουθήσω κάποιες ομιλίες. Είναι ένας άστεγος ο οποίος κάνει αυτά τα εξαιρετικά καλλιτεχνήματα με τις πέτρες, οι οποίες προφανώς του έχουν πάρει άπειρες ώρες για να το στήσει. Προσέξτε πέρα αυτόν τον πύργο που έφτιαξε, πόσο μαγικός είναι.
έφτασε εδώ πέρα πάνω και έβαλε και την πέτρα, η οποία είναι αδύνατο να σταθεί εκεί πέρα πάνω αυτή η πέτρα. Μπορεί να βάλει κόλλα, μπορεί οτιδήποτε, δεν έχει σημασία. Στην καλύτερη, οι υπόλοιποι θα σταματήσουν εδώ πέρα. Αυτός πήγε εδώ πέρα πάνω. Με κίνδυνο να πέσει όλο το οικοδόμημα. Ναι, αλλά εδώ πέρα πάνω είσαι μόνος, φίλε. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Είναι το category of one. Είναι η Ιωάννα, είναι η Έλενα, η Δωδεκάνησος και πάρα πολλοί επαγγελματίες που την ψάχνετε και κυνηγάτε τη δουλειά της αμαμούνια. Στο κομμάτι αυτό είσαι μόνος. Γιατί δίνεις αξία που κανένας δεν ονειρεύτηκε ποτέ να δώσει. Και πραγματικά υπάρχει μια μαγική ερώτηση. Γιατί να μην τη δώσεις? Εσύ θα είσαι ο πρώτος που θα είσαι χαρούμενος. Είναι αυτό που λένε μέχρι το ρετυρέ πας με τα σανσέρ. Στο ρετυρέ θα πας με τα πόδια. Και στο ρετυρέ, που δεν είναι μόνο χρήματα, επιτυχία, μπορεί να είναι αγάπη, μπορεί να είναι φιλανθρωπία, μπορεί να είναι αφοσίωση, είναι ελάχιστοι που θα συνεχίσουν. Είναι τόσο σημαντικό να δίνω αξία μέσα από την καρδιά μου. Τρίτη ιστορία, γύρω από την αξία. Έχω ένα όμορφο σπίτι στη Βούλα κάτω στην Αθήνα, το οποίο ήταν νοικιασμένο για 5 χρόνια, ξενοικιάστηκε και ουσιαστικά μια μεσήτρια μου βρήκε τον επόμενο νοικιαστή. Χρειάστηκε περίπου 1-2 μήνες, φρεσκάρισμα και εργασίες για να παραδώσει το σπίτι να είναι πραγματικά όπως θα ήθελα να είναι. Το ενίκιο, το συμβόλαιο ξεκινάει 1η Μαΐου. Από τέλη Μαρτίου, που το σπίτι ήταν ψιλοέτοιμο αλλά είχε ακόμα δουλειά, η γυναίκα του νοικιαστή είχε ζητήσει από τη μεσήτρια πολύ ευγενικά να επισκεφτεί το σπίτι 1-2 φορές ακόμα για να μετρήσει τους χώρους. Οπότε μου ζήτησε η μεσήτρια να αφήσω μια πέτρα, κάτι να μπορεί να μπει και να βγει. Κατάλαβα ότι η Έλενα, η γυναίκα του ιδιοκτήτη, του ενοικιαστή, ήθελε να μπει και άλλες φορές, αλλά δεν το ζήτησε. Τελευταία φορά, προμηνώς σχεδόν, κάτι λιγότερο, λέω στη μεσήτρια τη Δήμητρα, λέω Δημήτρα, δώσε το κλειδί από μένα να μπορεί να μπαινοβγαίνει. Η Δήμητρα μου λέει, μα δεν είσαι υποχρεωμένος, μου λέει, το ενίκιο ξεκινάει 1η Μαΐου. Λέω και δεν έχει σημασία το όνομά του, δεν είναι υποχρεωμένος να μου βάλει όλες αυτές τις γενναίες προκαταβολές που μου έβαλε. Οπότε πες στην Έλενα ότι τα κλειδιά είναι από μένα. Να είναι 1 μήνα μπροστά να μπορεί να μενοβγαίνει να κάνει τη δουλειά της. Συναντήκαμε την Έλενα πριν από μια εβδομάδα. Δεν μου το ζήτησε ποτέ. Με πήρε μια αγκαλιά, μου λέει: δεν μπορείς να φανταστείς πόσο με διευκόλυνες. Ήμουν υποχρεωμένος? Όχι. Χάρηκε η Έλενα? Πολύ. Χάρηκα εγώ ακόμα πιο πολύ. Είναι τόσο σημαντικό να μπορείς να δίνεις αξία μέσα από την καρδιά σου. Να είσαι κορτάτος, ακομπλεξάριστος, γενναιόδωρος και γενναιόψυχος. Είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορεί να κάνεις στον εαυτό σου, να δώσεις παραπάνω αξία από αυτή που σου ζητάνε. Αν δώσεις παραπάνω αξία από αυτή που σου ζητάνε και 1, 2, 3 δεν το εκτιμήσουνε, παίρνεις το καπελάκι σου. Ξέρει πολύ καλά μια φίλη που κουβεντιάζαμε νωρίτερα και φεύγεις. Και όταν έχεις μάθει να δίνεις αξία, είσαι περιζήτητος και σαν άνθρωπος και σαν επαγγελματίας και σαν οτιδήποτε άλλο. Έλεγα στο πρώτο το δώρο ότι κάθε φορά που κάνω κάτι περισσότερο, γίνομαι ο ίδιος κάτι περισσότερο. Κάθε φορά που κάνω κάτι περισσότερο, γίνομαι κάτι περισσότερο. Και το σημαντικότερο δεν είναι τι έχω, είναι τι είμαι. Αυτό που έχω, είτε είναι υλικό είτε άειλο, συμβαίνει κάτι μπορεί να φύγει, να το χάσεις. Αυτό που είσαι, δεν το χάνεις ποτέ. Κάθε φορά που κάνω κάτι περισσότερο, ιδανικά συνειδητά, γίνομαι ο ίδιος, ενσωματώνεται σε μένα. Και βλέπω και πολλά παιδιά και νέους και χαίρομαι πάρα πολύ. Και πραγματικά δεν ξέρουμε, γιατί έχω και εγώ παιδιά στην εφηβεία, όταν κλείνεστε στην πόρτα μέσα, αν διαβάζετε, αν είστε με το κινητό. Θα είστε και με το κινητό, είμαι μαζί σας. Αλλά δεν θα είμαι εγώ πάντα από πάνω σε τσεκάρα. Οφείλεις να είσαι και με το διάβασμά σου, γιατί χτίζει συνέχεια απέναντι στον εαυτό σου. Τον εαυτό σου δεν μπορεί να το κοροϊδέψεις. Η πραγματική ζωή μου είναι αυτή που κάνω όταν είμαι μόνος μου. Όταν κανείς δεν βλέπει. Αυτό είναι η πραγματική ζωή. Όταν είμαι μόνος μου, όταν κανείς δεν βλέπει, αυτό είναι η πραγματική μου ζωή. Και για να κλείσω με την αξία,
Επειδή ο Jim Rohn τα είχε πει σχεδόν όλα, τα μισά στο κομμάτι του self-help τον τελευταίο αιώνα τα είχε πει ο Jim Rohn, ο μέντορας του Tony Robbins και τα υπόλοιπα όλοι οι υπόλοιποι. Είχε πει ο Jim Rohn, δεν σε πληρώνει για τον χρόνο σου. Σε πληρώνει για την αξία σου. Σε αυτή τη ζωή, φίλε, δεν πληρώνεσαι ορομίσθιο, ημερομίσθιο, whatever. Ναι, τελικά, αν διαιρέσεις το μισθό σου ή τις απολαβές σου, για κάποιες ώρες βγαίνει ότι παίρνω τόσο την ώρα. Δεν είναι αυτό, κάνεις λάθος. Σε πληρώνει για την αξία σου. Και υπάρχει ένας τρόπος για να ανεβάσω τις απολαβές μου, υλικές και όχι. Δεν θέλουμε μόνο τις υλικές, τις θέλουμε και τις υλικές, αλλά θέλουμε και τις ηθικές. Ένας τρόπος υπάρχει μόνο να ανεβάζω συνέχεια την αξία. Οπότε είναι πολύ ιερό που είστε 300 τόσοι άνθρωποι εδώ πέρα. Έχετε στερηθεί μια υπέροχη ροδίτικη μέρα για να είμαστε σε μια πολύ ωραία αίθουσα, μια πολύ ωραία διοργάνωση, για να πάρουμε στο και μια ιδέα. Ποτέ δεν ξέρεις από πού θα πάρεις την ιδέα την επόμενη. Άρα ουσιαστικά για να ανεβάζω την αξία μου, πρέπει να εξελίσσω. Πρέπει το να εξελίσσουμε να γίνει τρόπος ζωής. Πρέπει κάποιες φορές, γιατί η λέξη πρέπει οφείλεται από το πρέπον, είναι πρέπον να ανεβάζω την αξία μου. Δεν θα καθορίσει τη ζωή μου σε αυτή τη ζωή αν θα γεννηθώ κόρη ή γιος του Elon Musk. Δεν θα καθορίσει τη ζωή μου αυτή αν θα γεννηθώ αρτιμελής ή παραπληγικός, τετραπληγικός. Θα την επηρεάσει. Δεν θα την καθορίσει. Θα την καθορίσει το κατά πόσο θα δουλέψω με τον εαυτό μου ή όχι. Αυτό θα καθορίσει. Καλύτερη γνώση, καλύτερες επιλογές, καλύτερα αποτελέσματα. Η άγνοια είναι η ρίζα και ο μίσχος κάθε κακού, έλεγε ο Πλάτωνας. Και όταν εγώ ξεκίνησα ψυχοθεραπεία πριν από 16-17 χρόνια που με μεγάλη μου κόρη και δεν είχα ιδέα, όταν ξεκίνησα να παρακολουθώ ψυχοθεραπεία, όταν γεννήθηκε η κόρη μου μεγάλη, μου είπε η ψυχοθεραπεύτριά μου να τη δεις όπως επιθυμεί και να σ' αρέσει. Δεν είναι αυτό το χαζό που έλεγα και εγώ να δεις όπως επιθυμείς. Δεν είναι θέμα πρόθεσης. Είναι θέμα άγνοιας. Άρα οφείλω πραγματικά να εξελίσσουμε συνέχεια. Πάμε να το δούμε. Και με την ευκαιρία να δούμε και τη μαγεία της ελληνικής γλώσσας, αυτής της μαγικής γλώσσας. Έλεγα σε μία φίλη που ήρθε, που είναι πολύ φίλη με μία φίλη της, ότι σε ένα από τα λεξικά που μελετάω αυτή την εποχή, στη λέξη φίλος, ως συνώνυμο, βρήκα τη λέξη ομοιόσπλαχνος. Ομοιόσπλαχνος. Πόσο υπέροχο είναι αυτό το πράγμα, έτσι. Πόσο υπέροχη γλώσσα έχουμε. Η προπόνηση, λοιπόν, το αν θα έχω δουλέψει πριν, έχει να κάνει ετυμολογικά, αυτό είναι από τον Παμπινιόν το ετυμολογικό, προπονώ είναι μοχθό εκ των προτέρων. Είναι πριν από τον αγώνα ή από το οτιδήποτε, πονάω για να μην πονέσω μες στον αγώνα. Ένας πολύ σπουδαίος πυγμάχος, κλάση του Μοχάμετ Άλι, ο Φρέιζερ, είχε πει ότι όταν μπεις στο ring να παλέψεις, να παίξεις την πυγμαχία, φαίνεται κατά πόσο έχεις προπονηθεί πριν ή όχι. Στη ζωή δυστυχώς οι περισσότεροι πηγαίνουμε απροπόνητοι. Και ελπίζουμε σε κάποια συγκυρία, έναν πολιτικό, μία whatever, να μας φτιάξει τη ζωή, δεν τη φτιάξει κανένας. Και όσο δεν τη φτιάχνει κανένας, τόσο θα θυμώνουμε. Μόνο από μέσα προς τα έξω φτιάχνουμε τα πράγματα. Εξέλιξη πάντα. Λέει εδώ πέρα, αν εγώ δεν επενδύσω στον εαυτό μου, γιατί να επενδύσει κάποιος άλλος? Εάν εγώ δεν επενδύσω σε μένα, γιατί να επενδύσει σε μένα ο εργοδότης μου, ο υφιστάμενος μου, ο προϊστάμενος μου, η γυναίκα μου, η σύντροφός μου ή τα παιδιά μου? Αν εσύ, φίλε, δεν επενδύσεις σε σένα, γιατί να επενδύσει κάποιος άλλος? Αν εσύ δεν πιστεύεις, αν είσαι μετοχή και δεν αγοράσεις τη δική σου τη μετοχή και δεν επενδύσεις, γιατί να επενδύσει κάποιος άλλος? Γεννιόμαστε με μια πάρα πολύ λάθος υπόθεση. Και είναι πολύ σημαντικό να δούμε τα πράγματα ξεκάθαρα. Ειδικά στην Ελλάδα, που έχουμε πάρα πολλά καλά, υπάρχει και μια υπόθεση που μας κατατρέχει. Γεννιόμαστε, λες και κάποιος μας χρωστάει κάτι. Δεν σου χρωστάει κανένας τίποτα. Κανένας δεν σου χρωστάει τίποτα. Ούτε καν τα παιδιά μας δεν μας χρωστάνε. Εάν είμαστε σωστοί γονείς, θα είναι τα παιδιά μας κοντά μεγαλώνοντας. Εάν δεν είμαστε σωστοί γονείς, θα φάμε ένα ηχεία από εδώ μέχρι απέναντι και θα έχουν και δίκιο.
Πόσο συγκινούμε, και το είδα πολλές φορές σήμερα, που παιδιά μεγάλα, 20-30 ετών, φέρνουν τους γονείς σε τέτοιου είδους ομιλίες. Αξιέπαινοι όσοι είστε γονείς και σας στέλνουν και τα παιδιά σας κοντά σας. Άρα ξεκινάμε με τη νούμερο 1 υπόθεση, δεν σου είναι λάθος. Και μόνο αν δω τα πράγματα κατάματα και λεβέντικα θα αλλάξει τη ζωή μου. Δεν μου χρωστάει κανένας τίποτα. Ο μόνος που μου χρωστάω είναι εγώ να δώσω το καλύτερο εαυτό μου για μένα και τους συνανθρώπους μου. Νούμερο 1. Πάλι από το βιβλίο του Αθανασόπουλου, του Αθανασούλη, ο Γιάννης Αθανασόπουλος που είναι πολύ φίλος μου, αυτός είναι ο Αθανασούλης, 1929 το έγραψε αυτό το πράγμα, μιλάει για την αγνωσία. Τα χαμηλά πάθη, οκνηρία, η αγνωσία, ιδού η καταστροφής μας. Κρατήστε τη μαγική λέξη αγνωσία. Πάμε να δούμε άλλη μια μαγική λέξη. Η ακατεχιά. Είναι από το λεξικό του Βλαστού, γραμμένο το 1931, ο οποίος έχει πάρει λέξεις από τη λαϊκή παράδοση και από δημοτικά τραγούδια. Αγνωσία, ακατεχιά. Άλλο γνωρίζω, άλλο κατέχω. Και πάμε να δούμε τη διαφορά. Πάλι από αυτό το μαγικό βιβλίο του Αθανασούλη, το ψυχοεκπαιδευτικό σύστημα. Λέει, γνωρίζεις το σύστημα τούτο μόνο μέχρι του σημείου που θα το εφαρμόσεις, που θα το πραγματοποιήσεις, που θα το ζήσεις. Άλλο γνωρίζω, άλλο κατέχω. Το κατέχω, που λέγανε παλιά στο σχολείο, το έχω κάνει έτοιμά μου. Το γνωρίζω, ναι, είπε κάποια πράγματα ο Ξενάκης, τα έχω ξανακούσει. Αν δεν τα εφαρμόζεις, δεν τα γνωρίζεις, φίλε. Σήμερα δεν θα ακούσετε τίποτα που δεν ξέρετε. Είμαστε 300 άνθρωποι όσοι είμαστε, σας υπογράφω ότι δεν θα πούμε τίποτα καινούριο, εκτός από κάποιες λέξεις ίσως. Θα αναρωτηθείτε όμως, αυτά γιατί δεν τα κατέχω. Γιατί δεν τα έχω πρώτον πετσί, όχι δεύτερον πετσί. Είχε έρθει ο Σάρμα στην Αθήνα, ο Ρόμπιν Σάρμα, πριν από 1,5 χρόνο στο Τάικφοντό. Είχα πάει να τον παρακολουθήσω, είναι φίλος και μέντορας και τον εκτιμώ ιδιαίτερα. Χαμηλών τόνων, δουλεύει με τον εαυτό του, δεν πολυφωνάζει, αφήνει τη δουλειά του να διαφημίζει αυτό που κάνει. Και ήταν μια εξαιρετική ομιλία στο Τάικφοντό. Στο τέλος, επειδή με ξέρουν ότι είναι φίλος μου, ήρθαν αρκετοί που είπαν: εντάξει, δεν είπε κάτι το οποίο δεν ξέρουμε. Η ερώτηση δεν είναι αν είπε κάτι που δεν ξέρετε ή δεν ξέρουμε. Η ερώτηση είναι αν είπε κάτι που δεν κάνουμε. Γιατί η ζωή μου δεν καθορίζεται από αυτά τα οποία ξέρω. Καθορίζεται από αυτά που κάνω. Και στα updates που τους κάνω κάθε μήνα στην Αθήνα θυμώνω πάρα πολύ. Όταν κάποιες φορές μου λένε: το έχουμε ξαναπεί, το κάνετε. Αν δεν το κάνεις, δεν το ξέρεις. Απλό. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβω ότι η ζωή μου καθορίζεται από αυτά τα οποία κάνω και από αυτά τα οποία γνωρίζω. Άλλο η αγνωσία, άλλο η ακατεχιά. Άλλο γνωρίζω, άλλο κατέχω και θέλω να το δούμε αναλυτικά για να δείτε πόσο σημαντικό είναι να δουλεύω με τον εαυτό μου καθημερινά. Είναι από μια πρόσφατη έρευνα που μας παρουσίασε ένα από τα τελευταία updates η φίλη μου η Ξένια Κούρτογλου, Focus Barry. Πήρε τους ανθρώπους σε ένα ερωτηματολόγιο, νομίζω το δείγμα ήταν 1500 άτομα, και τους χώρισε σε 4 κατηγορίες. Το κόκκινο, το 27%, είναι αυτοί που δεν έχουν ασχοληθεί ποτέ με αυτά. Προσωπική εξέλιξη, ψυχοθεραπεία, γνώθες αυτών, ό,τι είναι αυτό το πράγμα, έτσι. Άρα το κόκκινο είναι αυτοί που δεν ασχολήθηκαν ποτέ. Εδώ πέρα το μοβ είναι εμπνέομαι, αλλά δεν τα κάνω πράξη. Το μπλε αυτό εδώ πέρα, το 27%, τα κάνω, αλλά όποτε έχω χρόνο. Και το μαγικό εδώ πέρα, το 28%, τα κάνω συστηματικά καθημερινά. Οι πάνω, αυτοί που δουλεύουν με τον εαυτό τους καθημερινά, είχαν 73% καλύτερη ποιότητα ζωής. Η δεύτερη κατηγορία, δεν μιλάμε τρίτη και τέταρτη, είχαν 30% καλύτερη ζωή. Αυτό, φίλε μου και οι φίλοι μου, είναι η διαφορά ανάμεσα στο κατέχω και στο γνωρίζω. Αυτός που κατέχει, 75% θα δει απτά αποτελέσματα. Αυτός που γνωρίζει, θα δει κατά 30%. Αν φυτεύεις και ποτίζεις κάθε μέρα, θα καρπίσουν. Αν είναι μία στις τόσες, δεν θα καρπίσουν. Τι δεν καταλαβαίνουμε. Όλα
στη ζωή είναι επιλογές. Αν κάτσω να δουλέψω, αργά ή γρήγορα θα καρπίσει. Το να δουλεύω με τον εαυτό μου είναι η σημαντικότερη επιλογή της ζωής μου, γιατί από αυτήν εξαρτώνται ανεξαιρέτως όλες οι υπόλοιπες επιλογές. Είναι η μητέρα όλων των επιλογών. Και επειδή υπάρχει πολλή συζήτηση γύρω από self-help, τους Έλληνες, Αμερικανούς συγγραφείς κτλ., και αναρωτιόμαστε από πού ξεκίνησε αυτό το πράγμα, παίζει να ξεκίνησε από τον Έσοπο. Από τον Τζιτζικάκη και τον Μυρμικάκη. Τόσο απλές παραβολές, ιστορίες του Εσώπου ή του Χριστού ή τεραστίων δασκάλων. Ή μαζεύεις το καλοκαίρι ή ζητιανεύεις το χειμώνα. Τι δεν καταλαβαίνεις. Τι δεν καταλαβαίνω. Είναι πολύ πολύ ιερό αυτό το πράγμα. Το τι είστε εδώ πέρα, μπορεί η ομιλία να μην βγει τίποτα. Αλλά μπορεί να τσιμπήσεις μία ιδέα. Πόσοι από εσάς μου έχετε πει και εδώ πέρα το βιβλίο σου, η ομιλία ήταν το ξεκίνημα. Οφείλεις, ανά πάσα στιγμή θα βρεις αυτό το οποίο χρειάζεσαι. Ο Κόμπι Μπράιαν, ο αείμνηστος μπασκετμπολίστας, είχε πει ότι όταν έχω επιλέξει να μαθαίνω, όλος ο κόσμος γίνεται η βιβλιοθήκη. Όταν έχω επιλέξει να μαθαίνω, όλος ο κόσμος γίνεται η βιβλιοθήκη. Και ξέρετε, μην νομίζετε ότι τα πράγματα θα είναι όπως είναι η πρώτη και η δεύτερη γραμμή. Θα ανεβαίνει, θα ανεβαίνει, θα ανεβαίνει, θα ανεβαίνει, θα ανεβαίνει, θα ανεβαίνει. Κάποια στιγμή θα γίνει στραβή. Και θα πας πίσω. Όσο πολύ και να δουλεύεις. Η ψυχοθεραπεύτριά μου, η Μαρία Πυρηνάκη, λέει κάποιες φορές 2 βήματα πίσω είναι 1 βήμα μπροστά. Οπότε θα ήθελα να αποδιέσει τη ζωή, γι' αυτό λέγεται και ζωή. Αλλά οφείλω να είμαι διαβασμένος. Και τη ζωή είναι σαν το σχολείο, όπου κάθε μέρα πέφτει κάποιο τεστ, όχι διαγώνισμα, απροειδοποίητο. Και πρέπει να είμαι έτοιμος για να μπορώ να τα ανταπεξέλθω. Αν όμως ποτίζω κάθε μέρα, κάποια στιγμή θα πάει εδώ. Άρα η ζωή θα έχει πισωγυρίσματα, αλλά εγώ οφείλω να είμαι εκεί πέρα. Και όπως λέει και ο φίλος ο Νατζέμι, ότι αν ένα μάθημα το πάρεις, αυτό δεν θα επαναληφθεί. Θα έρθει ένα μάθημα από κάπου άλλο. Πότε τελειώνει αυτό? Ποτέ. Και αυτό είναι το μαγικό. Μέχρι να δω τα ραδίκια ανάσκελα, λέει ο Καλογύρου. Σταματάω να μαθαίνω όταν η ζωή σταματήσει να διδάσκει. Δηλαδή ποτέ. Είμαστε πάντα στην εξέλιξη και όπως είπε ο Λευτέρης, μου αρέσουν αυτές οι ιστορίες των μοναδικών απλών ανθρώπων ανάμεσά μας. Αυτή είναι η κυρία Φοφό με τον γιο της τον Αλέξη. Είχαν έρθει σε ομιλία μου στην Κύπρο, στο Στρόβολο, πριν από περίπου 5 χρόνια. Η κυρία Φοφό ετών 96. Ήρθε να ακούσει ομιλία προσωπικής εξέλιξης. Στο τέλος με βρήκε και μου λέει: ήταν πολύ όμορφα αυτά που μας είπατε. Νομίζω με βοηθήσατε να αλλάξω τη ζωή μου. Ετών 96. Ήρθε και μετά από 3 χρόνια, ετών 99, και έφερε και τις φίλες της μαζί. Μικρότερες ηλικία. Αυτή η ζωή είναι αυτή που έχει το νόημα. Οι άνθρωποι που μαθαίνουν, που κινούνται, που γελάνε, που χαμογελάνε, που αγαπάνε, δεν γερνάνε. Μεγαλώνουν. Είναι και αυτό από μέσα προς τα έξω. Το ξαναλέω, το να δουλεύω με τον εαυτό μου είναι η σημαντικότερη επιλογή της ζωής μου. Από αυτήν κρίνονται ανεξαιρέτως όλες οι υπόλοιπες επιλογές. Και ξανατονίζω, πριν πάμε στην επόμενη ιστορία, άλλο γνωρίζω, άλλο κατέχω. Αν δεν το κάνεις πράξη, δεν το γνωρίζεις. Ούτε εγώ φυσικά. Πρώτη τελευταία ιστορία, τύχη. Μια πολύ βολική λέξη. Βολεύει πάρα πολύ, γιατί ο άλλος πέτυχε. Δεν είναι. Δεν είναι θέμα τύχης τις πιο πολλές φορές. Είναι μια πάρα πολύ κακοποιημένη λέξη η τύχη, γιατί ουσιαστικά μέσα από αυτήν κρυβόμαστε συγκυρία. Δεν υπάρχει συγκυρία, ρε φίλε. Όσο πιο πολύ το δουλεύεις, τόσο πιο πολύ αυτό το πράγμα θα αποδίδεις. Πάμε να το δούμε. Ετυμολογικά η λέξη τύχη προέρχεται από το ρήμα τεύχο. Αυτό είναι από το λεξικό του Σκαρλάτου Βυζάντιου, γραμμένο το 1852. Ήταν ο Μπαμπινιώτης της εποχής. Και είναι πολύ ζώρικο να βλέπουμε το σημερινό Μπαμπινιώτη, που είναι εξαιρετικό λεξικό, να είναι το 1, 3,
τρίτο των λιμάτων από αυτά που μιλούσαμε πριν από 180 χρόνια. Τα 2/3 των λέξεων εξαφανιστήκαν στην πορεία και δυστυχώς μαζί με τις λέξεις εξαφανίστηκαν και οι σκέψεις και τα συναισθήματα που περιγράφουν οι λέξεις. Σύμφωνα με το Σκαρλάτο, τεύχω σημαίνει κάνω, φτιάνω, ετοιμάζω, κατασκευάζω, προξενώ, μηχανώμαι. Πόσο μαγική λέξη, πόσο μαγική γλώσσα. Υπάρχει ένα βιβλίο στα αγγλικά που δεν θυμάμαι ποιος το έχει γράψει, που λέει Greeks have a word for it. Ότι οι Έλληνες έχουν λέξη και γι' αυτό. Έχουμε λέξη για το κάθε τι και την προσπερνάμε. Η λέξη λοιπόν τύχη πρόκειται από το ρήμα τεύχο. Το ρήμα τεύχο σημαίνει δημιουργό. Γι' αυτό στο εξωτερικό λένε the harder you work, the luckier you get. Όσο πιο πολύ εργάζεσαι με τον εαυτό σου, τόσο πιο τυχερός γίνεσαι, παραδόντας τη λέξη τύχη. Πάμε να το δούμε. Και σε αυτό ο Αθανασούλης το 1929 είχε άποψη. Η Ρίζα Παρόδο το 1929, στην εισαγωγή ο Αθανασούλης του βιβλίου, 1929, το 29 γεννήθηκε ο πατέρας μου. Το 29 έγραφε ότι ουδέποτε η νεολαία της εποχής εκείνης είναι τόσο ανερμάτιστη, χωρίς έρμα, χωρίς σκοπό, άγονται και φέρονται. Το 1929, για αυτούς που είχαν γεννηθεί το 1919 και το 2015, λέγανε τα ίδια πράγματα που λέμε κι εμείς. Τα πράγματα είναι πάντα τα ίδια, απλώς αλλάζουν με πιο γρήγορους ρυθμούς. Ήμουνα σε μια ομιλία ενός Αμερικανού καθηγητή πριν από πολλά χρόνια. Δεν είχαμε τότε laptop, είχαμε projectors και μας έβαλε μια διαφάνεια που έλεγε τα τελευταία, λέει, 30 χρόνια παρήχθη τόσο πολύ γνώση όσο από καταβολής κόσμου. Τα τελευταία 30 χρόνια παρήχθη τόσο πολύ γνώση όσο από καταβολής κόσμου. Μέσα μας χαμογελάσανε, το ξέρουμε ρε φιλαράκι. Κατεβάζει τη διαφάνεια Times 1880. Πάντα τα πράγματα ήταν πολύ κοντά σε αυτό που είναι σήμερα. Πάμε να δούμε την τύχη όμως, και την τύχη πιο Αθανασούλης για την τύχη. Προσέξτε ακρίβεια, βιβλίο γραμμένο το 1929. Αν θέλουμε να έχουμε την τύχη μαζί μας, δεν πρέπει να βασιζόμαστε σε αυτήν. Απ' όλα. Και πάμε να δούμε τι είπε ο Κόβι μετά από πολλά χρόνια στις 7 συνήθειες των πολύ πετυχημένων ανθρώπων. Κλασικό βιβλίο, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Είχα πάει να δω τον Κόβι το 2009 που είχε έρθει στην Αθήνα. Ήμουν εκείνη τη μέρα να πάω, να μην πάω, να τα σκάσω, να μην τα σκάσω. Ήμουν πολύ ευλογημένος που και τα έσκασα, επένδυσα, γνώρισα τον άνθρωπο αυτό που μετά από 5 χρόνια σταμάτησε να ζει σε αυτή τουλάχιστον τη διάσταση. Είναι οι περίφημοι 2 κύκλοι του Κόβι. Είχε πει ότι στη ζωή αυτό είναι το πιο απλό διάγραμμα που μου είχε αλλάξει στη ζωή. Στη ζωή λέει έχεις 2 κύκλους. Ο εξωτερικός είναι το circle of concern. Όλα τα θέματα που έχεις να λύσεις. Και μην μασάτε με τα social media, όλοι έχουμε θέματα να λύσουμε. Απλώς στα social, καταλαβαίνετε. Ο εσωτερικός είναι ο σημαντικότερος, το circle of influence. Τι κάνω για να λύσω αυτά τα οποία έχω να λύσω. Άρα τα θέματα που έχω να λύσω, τι κάνω για να τα λύσω. Και ο Στίβεν Κόβι, αυτός ο μαγικός άνθρωπος, εκείνη την ημέρα είχε πει ότι ο καλός Θεούλης σου έδωσε μόνο μία δουλειά. Ο μέσα κύκλος να είναι όσο πιο μεγάλος γίνεται για να υπερκαλύψει τον έξω κύκλο. Και είχε πει κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου όσα χρόνια και να ζήσω. Είχε πει ότι ο λαός τη διαφορά ανάμεσα στους 2 κύκλους την αποκαλεί τύχη. Είναι τα θέματα που έχω να λύσω, είναι τι κάνω για να τα λύσω. Όσο πιο μεγάλο είναι αυτό, τόσο πιο πολύ, τόσο μικρότερη είναι η διαφορά ανάμεσα στους 2 κύκλους. Ο λαός τη διαφορά ανάμεσα στους 2 κύκλους την αποκαλεί τύχη. Είναι πάρα πολύ βολική έννοια η τύχη. Ναι, μήπως τύχη είναι και όλα αυτά που δεν έχουμε κάνει για να έχουμε αυτό που θέλουμε. Εμείς με τα παιδιά από το δεκάνησος και από το ξενοδοχείο ήρθαμε από νωρίς σήμερα το μεσημέρι, τεστάραμε τα πάντα, ήμασταν έτοιμοι για τα πάντα. Αν ερχόμασταν τελευταία στιγμή, κάτι μπορεί να πήγαινε να μην γίνει καλά. Ήμουν άτυχος.
No. Δεν το έχεις δουλέψει όσο καλύτερα μπορεί να το δουλέψεις. Αυτή είναι η αλήθεια. Πάμε να το δούμε όμως. Πριν από 3-4 μήνες με φωνάξαν στην εκπομπή του Γρηγόρη να δώσω μια συνέντευξη. Προσωπικά δεν τον γνώριζα αυτόν τον άνθρωπο, μόνο από τηλεόραση. Εξαιρετικός, γενικός, αληθινός. Και έχω μια συνήθεια πάντα στην τσάντα μου να έχω 1-2 βιβλία. Πάντα όμως. Μπορεί να βρω έναν άνθρωπο, να του χαρίσω, να. Οπότε έδωσα ένα και υπέγραψα στον υπεύθυνο παραγωγής και ένα στο Γρηγόρη. Με αγάπη κτλ. Συνέντευξη όχι πληρωμένη, πήραν για να πάω να μιλήσω. Ο τύπος είχε το βιβλίο μου όρθιο σε όλη τη διάρκεια της συνέντευξης. Δεν είχαμε συνεννοηθεί, δεν είχαμε πληρώσει. Ήταν ένας άνθρωπος αξία που λέγαμε. Το έδωσε μέσα από την καρδιά του. 12 το βράδυ με 12:40 το βράδυ, στο airtime του Αντένα, prime time, επειδή ήμουν παλιά εμπορικός διευθυντής σε ένα κανάλι, αυτό είναι κάποιες δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Τυχερός, αν δεν είχα το βιβλίο εκείνη την ημέρα μαζί μου, δεν θα είχα πάρει αυτό το υπέροχο δώρο. Είναι μικρά πραγματάκια, τα οποία νομίζουμε ότι είναι μικρά, αλλά δεν είναι καθόλου μικρά. Στα αγγλικά, οι Αμερικάνοι λένε «The devil is in the detail». Ο διάβολος είναι στη λεπτομέρεια. Το λένε πιο ωραία πια. Λένε «God is in the detail». Ο Θεός είναι στη λεπτομέρεια. Γι' αυτό το πράγμα έχουμε και γι' αυτό στα ελληνικά ειδική λέξη. Λεπτομερινία. Η μέρινα υπέρ των εσχάτων. Λεπτομερινία σε μία λέξη. Δεν είναι όπως λέει ο φίλος μου, το έχω εδώ πέρα, ναι. Όπως λέει ο φίλος μου ο Κωνσταντίνος, δεν είναι τύχη. Είναι επιλογές. Και εννοείται θα υπάρχει κάτι εδώ πέρα το οποίο δεν ορίζεις. Υπάρχει μοίρα, υπάρχει το πεπρωμένο, υπάρχει η ημαρμένη. Όταν η κόρη μου ήταν 2 ετών και ήμασταν σε κάποιες κούνιες, ήρθε μια κυρία και μου είπε τα καλύτερα για την κόρη σου, ό,τι καλύτερο. Δεν μπορεί να έχει καλή τύχη, μπορεί να έχει καλή ημαρμένη. Η ημαρμένη είναι αυτό που δεν επηρεάζεις. Όλα τα υπόλοιπα όμως τα επηρεάζεις. Δεν είναι τύχη. Είναι επιλογές. Και έχω κι άλλη μια ιστορία. Το πρώτο το δώρο βγήκε το 18, το εκδώσαμε με την Keybooks τον Ιούνιο. Από την αρχή πήγε πολύ καλά, αγαπήθηκε, το μεταφράσαμε στα αγγλικά και ήμουνα σε κάποια φάση, μου είχαν δώσει το τηλέφωνο και το mail της Ευαγγελίας Αυλωνίτη, έχει την Ερσίλια, ένα εξαιρετικό γραφείο, πρακτορεύει ελληνικά βιβλία στο εξωτερικό και αντίστροφα, ξένα βιβλία στην Ελλάδα. Επί 1,5 χρόνο, sorry για τη λέξη, το κολοβάρα. Από Δευτέρα σε Δευτέρα, κάποια στιγμή θα τη στείλω mail. Όταν πω κάποια στιγμή, κινδυνεύω να βγάλω μαλλιά, έτσι. Όταν εγώ έπεισε, τρελαίνομαι. Δεν υπάρχει κάποια στιγμή. Δεν υπάρχει κάποια μέρα. Η εβδομάδα έχει 7 μέρες. Είναι από Δευτέρα ως Κυριακή. Οπότε επί 1,5 χρόνο ήμουν από Δευτέρα σε Δευτέρα, μέχρι που κάποια στιγμή βλέπω τον εαυτό μου στον καθρέφτη και έρχεσαι τον εαυτό σου και λες: φτάνει πια, σηκάθηκα. Θα το στείλω σήμερα. Το σήμερα ήταν λοιπόν 24 Δευτέρου του 20. Καλημέρα κυρία Αυλωνίτη, ονομάζομαι Στέφανος Ξενάκης, προ 1,5 έτους έγραψα το δώρο, ένα βιβλίο προσωπικής ανάπτυξης, πηγαίνει πολύ καλά στη χώρα μας. Το βιβλίο το έχουμε ήδη μεταφράσει στα αγγλικά και θεωρούμε ότι μπορεί να πάει πολύ καλά στο εξωτερικό. Το όνομά σου μου το έδωσε ένας φίλος, θα ήθελα να συζητήσουμε την πιθανότητα συνεργασίας. Και στο ιστερόγραφο γράφω και το κινητό μου τηλέφωνο. Με πήρε μετά από 1 ώρα. Την άλλη εβδομάδα βρεθήκαμε, σε 2 μήνες το δώρο ήταν στην πρώτη χώρα του εξωτερικού, νομίζω στα πολωνικά. Είχα μια ανάρτηση πριν από περίπου 10 μέρες, έχει ξεπεράσει τα 600.000 αντίτυπα, ήταν στην Ιαπωνία, Ρωσία, Καναδά, Βραζιλία, στις τοπικές γλώσσες, ήταν στα ευπόλυτα πολλές εβδομάδες και κάποια στιγμή θα φτάσει στο 1 εκατομμύριο αντίτυπα. Αγαπήθηκε, ήταν εύκολο, το έχετε διαβάσει, περιεκτικό. Ναι, αν εκείνη την ημέρα δεν είχα στείλει το mail, θα ήταν ότι κάποια στιγμή εγώ θα το μεταφράσω. Δεν υπάρχει κάποια στιγμή. Υπάρχει μόνο ή το κάνω ή δεν το κάνω. Και η λέξη προσπαθώ να το κάνω σημαίνει ότι δεν το κάνω. Ήταν σε μια ομιλία ο Les Brown και ήταν ο τύπος στην πρώτη σειρά και του λέει θα προσπαθήσω να το κάνω. Και του λέει ο Brown, για προσπάθησε να μετακινήσει την καρέκλα. Οπότε όλος τη μετακινεί την καρέκλα.
Του λέω: δεν σου είπα να τη μετακινήσεις, σου είπα να μου δείξεις τι σημαίνει προσπαθώ να τη μετακινήσω. Ο καθένας από εσάς, ίσως είστε από το όνειρό σας, το προσωπικό, το επαγγελματικό, το whatever, ίσως είστε ένα mail μακριά. Ίσως είστε ένα τηλέφωνο μακριά. Ίσως είστε μία συζήτηση μακριά. Ίσως είστε μία ομιλία μακριά που θα πάρεις κάτι και θα πεις: ρε γαμώτο, θα το κάνω. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και αυτό εδώ πέρα το είχα βρει πραγματικά σε ένα βιβλίο Θεσσαλονίκη που είχα μιλήσει σε ένα γυμνάσιο και είναι μαγικό. Το είχε πει ο Γκάντι, αλλά δεν το ήξερα. Σχεδόν ό,τι κάνεις είναι ασήμαντο. Αλλά είναι σημαντικό να το κάνεις. Σχεδόν ό,τι κάνεις είναι ασήμαντο. Αλλά είναι σημαντικό να το κάνεις. Και στο πρώτο το δώρο, όσο το έχετε διαβάσει, έχω ένα από τα ωραία τα τσιτάτα που και αυτό δεν είναι δικό μου φυσικά, και λέει ο ορισμός της κόλασης: την τελευταία μέρα μου στη γη, αυτός που είμαι να γνωρίσει αυτό που θα μπορούσα να είχα γίνει. Ο ορισμός της κόλασης, την τελευταία μέρα μου στη γη, αυτός που είμαι να γνωρίσει αυτό που θα μπορούσα να είχα γίνει. Κάντο, ρε φίλε. Κάντο. Μπορεί να πάει καλά όμως. Και έχω μια φίλη που λέει: υπάρχει μια επιστημονική ερώτηση σε αυτό, απάντηση. Θα δοκιμάσει με διαφορετικό τρόπο. Βλέπω νέα παιδιά και χαίρομαι, η αποτυχία είναι φίλος μας. Θα σπάσουμε τα μούτρα μας πολλές φορές, εκεί να με σταματήσουμε. Ξέρεις πώς δεν δουλεύει, δοκιμάζει διαφορετικό τρόπο. Η τύχη είναι όλα αυτά, το λέω και στο ναι, που έχω ένα ολόκληρο κεφάλαιο για την τύχη. Η τύχη είναι και όλα αυτά που δεν έχω κάνει για να έχω αυτό που θέλω. Τεύχο, δημιουργώ. Τελευταία ιστορία, και μετά θα σας διαβάσω την εισαγωγή από το βιβλίο αυτό και θα καταλάβετε γιατί θα το κάνω. Η τελευταία ιστορία γύρω από το focus, από το που επιλέγω να εστιάζομαι. Λέει ο Einstein, το που εστιάζω σε αυτή τη ζωή είναι το σημαντικότερο σχεδόν από όλα. Λέει ο Einstein ότι η σημαντικότερη επιλογή μου είναι αν ζω σε ένα φιλικό ή σε ένα εχθρικό σύμπαν. Η σημαντικότερη επιλογή της ζωής μου είναι κατά πόσο ζω σε ένα φιλικό ή σε ένα εχθρικό σύμπαν. Οι περισσότεροι συνάνθρωποι μας, δυστυχώς λόγω κακών προγραμματισμών, η ψυχή, τα μάτια, είναι σαν τους καθαριστήρες του αυτοκινήτου, φίλε. Αν δεν τους καθαρίζεις, θα βλέπεις το λάδι. Όταν τους καθαρίζεις, λες, πού ήταν όλο αυτό. Ήταν εκεί. Εσύ καθάρισες τα γυαλιά και το καθαριστήριο. Πάμε να το δούμε. Στα ελληνικά είναι η μαγική λέξη εστιάζω. Που εστιάζω, όχι που κοιτάω, αλλά που βλέπω. Οι δύο κρατούμενοι είναι και οι δύο στο ίδιο κελί. Κοιτάξτε που κοιτάει ο ένας, τι βλέπει ο ένας, τι βλέπει ο άλλος. Το σημαντικό δεν είναι που κοιτάω, αλλά είναι τι βλέπω. Και δυστυχώς, ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα της ανθρωπότητας παγκοσμίως σήμερα είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι είναι εδώ πέρα. Δεν μπορούμε να δούμε το καλό. Βλέπουμε μόνο το κακό. Έχουμε πάθει αχρωματοψία στο καλό. Μοιοπία. Το θεωρούμε δεδομένο. Καλά. Όταν δεν θα υπάρχει εκεί, θα σου πω αν είναι δεδομένο. Το καλό δεν είναι δεδομένο και είναι πολύ σημαντικό να το βλέπω, να το επικοινωνώ και αν μπορώ να το διαφημίζω. Είναι τεράστιο το θέμα της παγκόσμιας εστίασης. Είναι από το βιβλίο το Factfulness του Ρόσλινγκ. Είναι δύο διαγράμματα. Στο κάτω διάγραμμα είναι η εγκληματικότητα η επίσημη στις Ηνωμένες Πολιτείες τα τελευταία 25 χρόνια. Σας προκαλώ να δείτε τα αντίστοιχα στοιχεία από τη Europol και τα επίσημα στοιχεία της ελληνικής αστυνομίας όσον αφορά τα hard data, τα πραγματικά νούμερα. Και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη η σοβαρή εγκληματικότητα μειώνεται. Ναι, αλλά υπάρχουν πιο πολλές καταγγελίες ενδοοικογενειακής βίας μαζί σου. Το ότι υπάρχουν πιο πολλές καταγγελίες δεν σημαίνει ότι υπάρχουν πιο πολλά συμβάντα. Την εποχή παλιά δεν μιλούσαμε και δεν μιλούσατε κυρίως στις γυναίκες. Άρα είναι άλλο να νομίζω ότι η εγκληματικότητα ανεβαίνει, άλλο να κατεβαίνει ή να ανεβαίνει. Στο πάνω chart είναι το perception, η εικόνα που έχει ο κόσμος κατά πόσον η εγκληματικότητα ανεβαίνει. Η εγκληματικότητα τα τελευταία 25 χρόνια κατεβαίνει
από το 2-3 και μετά, με τα media και τα social media, ο κόσμος θεωρεί ότι ανεβαίνει. Και είναι εξαιρετικά σημαντικό να μάθω πού εστιάζω. Σε έναν κόσμο που πολλοί βλέπουν παντού δράκους, εχθρούς, κανίβαλους, δολοφόνους. Αυτός ο άνθρωπος κάποια στιγμή θα αρρωστήσει. Πέρα από ευτυχής. Αυτό είναι ένα quote από το βιβλίο του Nightingale, This is Air, το οποίο λέει There are two things to aim at in life. First to get what you want, and after that to enjoy it. Only the wisest of mankind achieve the second. Δύο πράγματα στη ζωή. Για να μπορώ να έχω αυτό που θέλω, είναι θεμιτό να έχω αυτό που θέλω, εντός νόμου, ηθικής κτλ. Το δεύτερο είναι να μπορώ να το απολαύσω. Και λέει εδώ πέρα ο τύπος ότι μόνο οι πιο σοφοί άνθρωποι απολαμβάνουν αυτό που έχουν. Το να μπορώ να έχω ευγνωμοσύνη είναι ευφυΐα και είναι σοφία. Σε έναν κόσμο που ακόμα και το γέλιο είναι λίγο απαγορευμένος καρπός. Όταν γελάμε λίγο παραπάνω, το επόμενο πράγμα είναι σε καλό να μας βγουν τα γέλια, έτσι. Λες κάνουμε κάτι κακό, κάτι παράνομο. Ο φίλος μου, ο Νατζέμι, λέμε ότι ο άλλος είναι χαζοχαρούμενος. Δεν λέμε ότι είναι έξυπνο-χαρούμενος. Αυτός που χαίρεται είναι χαζός. Ναι, αλλά όμως τελικά αυτός είναι έξυπνος. Είναι πραγματικά ο ευφυής. Πάμε να δούμε το πού εστιάζουμε, γιατί όλες αυτές οι ιστορίες είναι για να μάθουμε να εστιάζουμε σε αυτό το οποίο δουλεύει. Αυτό είναι μια φωτογραφία από την Καθημερινή πριν από 20 μέρες. Χιλιάδες Παλαιστίνοι επιστρέφουν στη Βόρεια Γάζα, όταν η εκεχηρία φαινόταν ότι θα άτυχε, δυστυχώς δεν άντεξε. Να κάνουμε το καλύτερο, να κάνουμε την προσευχή μας, ό,τι μπορούμε, η επόμενη πραγματικά να αντέξει. Θέλω να δείτε αυτή τη φωτογραφία. Είναι αυτή η κοπέλα, η Παλαιστίνια, έχω μεγενθύνει τη φωτογραφία, η οποία γυρίζει στο σπίτι της και θέλω να δείτε πόσο μεγάλη χαρά και ευτυχία έχει αυτή η γυναίκα, η οποία αντιλαμβάνεστε σε τι σπίτι γυρίζει, έτσι. Μάλλον θα είναι γκρέμια ή οτιδήποτε άλλο, και αυτή η κοπέλα είναι τόσο ευτυχισμένη, δείτε καλύτερα το βιός της κοπέλας αυτής. Ούτε Gucci, ούτε Prada, ούτε iPhone 16, ούτε τίποτα από αυτά τα πράγματα. Αυτό εδώ πέρα το ντεπόζιτο, ίσως είναι το ντεπόζιτο που θα φέρουν νερό, θα πιούνε και θα κάνουν ντους. Και κοιτάξτε αυτή η κοπέλα πόσο ευτυχισμένη, πόσο πανηγυρίζει, πόσο σημαντικό είναι επιτέλους να μάθω, να εστιάζω σε όλα αυτά που πηγαίνουν καλά. Και ας αναρωτηθούμε όλοι εμείς που είμαστε σε ένα ευλογημένο τόπο και έχουμε τόσα πολλά πράγματα, πότε είναι η τελευταία φορά που χαρήκαμε τόσο πολύ. Υπάρχει αυτή η μαγική ιστορία, με την ιστορία με τον Χότζα, τη λέγαμε παλιοί, μας την έχουν πει μπαμπάδες, παππούδες, γιαγιάδες, μαμάδες, την ξαναλέω. Είναι ένας τύπος φτωχός, με μια πολυμελή οικογένεια, 4 παιδιών, 2 γονιών, 6 άτομα σε ένα μικρό σπιτάκι. Δεν τους χωράει το σπίτι. Πηγαίνει στο σοφό του χωριού και του λέει: Σοφέ, έχω τεράστιο πρόβλημα. Δεν χωράμε. Τι με συμβουλεύεις να κάνω? Ο σοφός του λέει: Έχει σκύλο? Λέει: Έχω σκύλο. Βάλε και το σκύλο μέσα. Μα λέει: Θα χωράμε εμείς. Βάλε και το σκύλο μέσα και έλα μετά από μια εβδομάδα να με βρεις. Περνάει εβδομάδα, πηγαίνει στον σοφό, λέει πως πάει, ακόμα χειρότερα. Καυγίζει ο σκύλο, τσακώνονται τα παιδιά, πλακώνω με τη γυναίκα μου, του λέει: Έχεις κατσίκα? Λέω: Κατσίκα. Λέει: Βάλτε και αυτή μέσα. Μα λέει: Εδώ πέρα δεν μπορώ να κοιμηθώ με το σκύλο, δηλαδή θα γίνει και ακόμα χειρότερα. Κάνε αυτό που σου λέω. Βάλε και την κατσίκα μέσα και έλα μετά από μια εβδομάδα. Βάζει την κατσίκα μέσα, γίνεται της, ξέρετε ποιας. Οπότε γυρίζει μετά από μια εβδομάδα στο σοφό. Του λέω: Σοφός πώς πήγε? Ακόμα χειρότερα. Τσακώνεται η κατσίκα με το σκύλο, τα παιδιά τσακώνομαστε και μου γίνει μαλλιοκούβαρα. Έχεις αγελάδα, του λέει. Λέει: Έχω αγελάδα. Λέει: Βάλε και την αγελάδα μέσα. Λέει: Πας καλά. Λέει: Βάλε και την αγελάδα μέσα και λέω μετά μια εβδομάδα. Πάει στα όρια, έχει ξεπεράσει τα όρια ο άνθρωπος, τσακώνονται όλοι με όλους. Η ζωή μου είναι ένα μαρτύριο, δεν μπορώ να ζήσω άλλο. Και τώρα θα κάνεις το εξής. Θα βγάλεις το σκύλο, θα βγάλεις την κατσίκα και θα βγάλεις και την αγελάδα. Και έλα μετά από μια εβδομάδα να με βρεις. Πάει μετά από μια εβδομάδα και με έσωσες. Με έσωσες. Είναι ανάγκη όμως να χάσω αυτά τα οποία έχω για να τα εκτιμήσω? Νομίζω πάλι στο ναι, έλεγα και δεν είναι δικό μου, είναι κάποιος σοφού Αμερικανού ή δεν ξέρω τι, εκτίμησε τα μικρά
γιατί μια μέρα θα καταλάβεις τα μεγάλα. Εκτίμησε τα μικρά, γιατί μια μέρα θα καταλάβεις όταν τα μεγάλα. Και είναι πολύ σημαντικό να μάθω να εστιάζω σε αυτό το οποίο δουλεύει, γιατί αυτό θα μου φέρει και παραπάνω από αυτό το οποίο δουλεύει. Αν μάθω να εστιάζω σε αυτό το οποίο δεν δουλεύει, θα μου φέρει παραπάνω από αυτό το οποίο δεν δουλεύει. Το βλέπω κάθε μέρα. Αυτή η ιστορία έγινε πριν από περίπου 15 μέρες. Η μεγάλη μου κόρη είναι Δευτέρα Λυκείου, εφηβεία 16,5 χρονών, αντιλαμβάνεστε. Παρακολουθώ τον Τζον Μάξουελ που είναι τώρα 80 χρονών, έχει 2 παιδιά και 5 εγγόνια. Και λέει το δώρο του, τα εγγόνια λέει είναι το δώρο του Θεού προς εμάς, που όταν τα παιδιά μας ήταν στην εφηβεία δεν τα σκοτώσαμε. Οπότε είμαστε σε μια αντίστοιχη φάση. Να μην νομίζετε ότι τα έχουμε λύσει εμείς τα θέματα έτσι. Με παίρνει η Μαρία, η μαμά των κοριτσιών, εμείς είμαστε χωρισμένοι, έχουμε πολύ καλή σχέση πια. Το δουλέψαμε με ειδικό άνθρωπο που μας βοήθησε να συνηθούμε καλύτερα. Με παίρνει τηλέφωνο το πρωί, μου λέει: Άβρα, η μεγάλη μας κόρη δεν έχει διαβάσει όσο όφιλε εδώ και μέρες ένα διαγώνισμα. Ξύπνησε το βράδυ, δεν έχει κοιμηθεί, θα χάσει 2 ώρες από το μάθημα, δίνει την 3η ώρα, το θεωρώ απαράδεκτο. Μου λέει: Θα σε πάρει ένα τηλέφωνο να την πάρει στο σχολείο. Λέω: Άστε να με πάρει τηλέφωνο, μου λέει: Έχει το νου σου. Με παίρνει η κόρη μου τηλέφωνο, μου λέει: Παπά, θα με πάω στο σχολείο. Λέω: Εννοείται θα σε πάω στο σχολείο. Είχα 100 λόγους να τη γκρινιάξω που καθυστέρησε, που ήταν προφανώς με τα κινητά τις τελευταίες μέρες, που δεν διάβασε έγκαιρα κτλ. Δεν ήταν η ώρα πριν πάει να δώσει εξετάσεις να ανοίξω αυτή την κουβέντα. Είναι κουβέντα, αλλά όχι εκείνη την ώρα. Ο Ρόμπερτ Γκριν στο 48 Laws, νομίζω 33, είναι be a detective of the right timing. Να είσαι σωστός στον χρονισμό. Όπως λέει η Ιωάννα, timing είναι ο χρονισμός. Άρα να πετύχεις το σωστό χρονισμό. Παίρνω την κόρη μου, την κόρη μας από το σπίτι της μαμάς τέλος πάντων, πηγαίνουμε στο σχολείο, διάβαζε, δεν είπα τίποτα, λέω καλή επιτυχία αγάπη μου, πηγαίνει, δίνει, τα πήγε πάρα πολύ καλά. Με παίρνει τηλέφωνο, κατορριμμένη από τη χαρά της, μου λέει: Πήγα πάρα πολύ καλά, λέω: Μπράβο, συγχαρητήρια. Κάνω ένα βιντεάκι στο Instagram και ήταν γύρω από τον εστιασμό. Αφηγούμε την ιστορία και λέω: Εννοείται κάποια στιγμή, όχι κάποια στιγμή, μελετημένη στιγμή, για να μην είναι το κάποια στιγμή, έχω να κάνω κι εγώ και η μαμά της την κουβέντα με την κόρη μας, γύρω από το για ποιο λόγο έτρεχε τελευταία στιγμή. Αλλά δεν ήταν εκείνη η στιγμή. Εκείνη η στιγμή ήταν η στιγμή να υποστηρίξω το παιδί μου. Χρειαζόταν την υποστήριξη. Θα την κάνουμε την κουβέντα κάποια άλλη στιγμή, την άλλη εβδομάδα. Οπότε κάνω το βιντεάκι, η κόρη μου με ακολουθεί στο Instagram, οπότε βλέπω αυτό το μήνυμα, μου λέει: Ευχαριστώ που με ενημερώνεις ότι περιμένω κράξιμο. Οπότε από κάτω λέω: Κανένα κράξιμο, αγάπη μου. Μπράβο σου, μόνο μακάρι να τα έκανα όσο καλά τα κάνεις όταν ήμουν κι εγώ στην ηλικία σου. Το να μάθω να εστιάζω σωστά τη σωστή στιγμή σε αυτό το οποίο δουλεύει και θα φέρει παραπάνω αυτό που δουλεύει και όχι αντίστροφα, με κάνει καλύτερο άνθρωπο, καλύτερο σύζυγο, καλύτερο σύντροφο, καλύτερο επαγγελματία, καλύτερο επιχειρηματία, καλύτερο πατέρα, καλύτερη μάνα. Οπότε το σημαντικό, είναι τόσο σημαντικό να μάθω να εστιάζω σε αυτό το οποίο δουλεύει, σε έναν κόσμο όπου ασχολούμαστε γύρω από αυτό το οποίο δεν δουλεύει. Γι' αυτό έχουμε και την εντύπωση ότι τα πάντα καταστρέφονται. Τελειώνοντας, και θα καταλάβετε γιατί το έχω κάνει αυτό το πράγμα, θέλω να σας διαβάσω την εισαγωγή από το τελευταίο μου το βιβλίο, γιατί αυτό το βιβλίο ουσιαστικά πραγματεύεται τη σχέση με τον εαυτό μας, η οποία και για μένα ήταν μια πάρα πολύ κακοποιημένη σχέση, κακοποιημένη και κακοποιητική σχέση. Δεν μου άρεσε τίποτα επάνω μου. Από το ανάστημά μου το 1973 μέχρι τα μαλλιά μου, μέχρι τίποτα καλό δεν έβλεπα πάνω μου. Μέχρι που κάποια στιγμή αρρώστησα για να μάθω να γνωρίσω τον εαυτό μου, να τον αποδεχτώ και να τον αγαπήσω. Οπότε το βιβλίο μου λέγεται ουσιαστικά δυο μας, η συζήτηση με τον εαυτό μου είναι, τα παιδιά το έχουν στο βιβλιοπωλείο έξω. Θα υπογράψω όλα τα βιβλία, αν χρειαστεί να τα αγοράσετε, όση ώρα θέλετε, και διαβάζω την εισαγωγή. Αφιερωμένο σε όλους όσοι έχουμε κακοποιήσει τον εαυτό μας και μια μέρα ξυπνήσαμε και είχαμε πάθει κάτι και αναρωτιόμασταν από πού το πάθαμε και τελικά ήμασταν ήδη που το δημιουργήσαμε. Το βιβλίο αυτό είναι αφιερωμένο, λέει, σε σένα που ήσουν πάντα μέσα μου, σε σένα που μου μιλούσες, όμως εγώ δεν σε άκουγα.
Εισαγωγή. Ο άνθρωπος γεννιέται με την αγάπη στις εργοστασιακές του ρυθμίσεις. Στην πορεία όμως μαθαίνουμε να μισούμε και μαθαίνουμε να φθονούμε. Μαθαίνουμε να κρίνουμε και μαθαίνουμε να συγκρίνουμε. Και όλο αυτό το κάνουμε και στον εαυτό μας, γιατί το κάνουμε και στους άλλους. Και το κάνουμε και στους άλλους, γιατί απλά το κάνουμε και στον εαυτό μας. Έχει γίνει η κανονικότητά μας χωρίς να το έχουμε συνειδητοποιήσει. Ένα παιδί στα 18 του χρόνια έχει ακούσει παραπάνω από 150.000 φορές τη λέξη όχι. Το ξαναλέω. Ένα παιδί στα 18 του χρόνια έχει ακούσει παραπάνω από 150.000 όχι, μη και τα παράγωγά του. Και μόνο 5.000 φορές τη λέξη ναι. Προγραμματίζουμε τα παιδιά μας και φυσικά τον ίδιο μας τον εαυτό 30% αρνητικά. Όχι δεν γίνεται, όχι δεν το πιστεύω, όχι είσαι κακός, όχι είσαι άσχημος, όχι είμαι άσχημος. Και ο πιο εύκολος αποδέκτης όλης αυτής της βίας, γιατί περί βίας πρόκειται, είναι ο ίδιος μας ο εαυτός. Έχουμε χωρίσει με επιμέλεια το μέσα μας σε δύο κομμάτια, στο καλό και στο κακό, στο όμορφο και στο άσχημο, στο φωτεινό και στο σκοτεινό, σε αυτό που αγαπάμε και σε αυτό που μισούμε. Διχάζουμε και διχαζόμαστε. Και κάπου εκεί ξεσπάει ο εμφύλιος. Ακολουθεί η κόντρα, ο θυμός, η θλίψη, η κατάθλιψη και στο τέλος δυστυχά συχνά η αρρώστια. Γιατί? Γιατί έχει γίνει δεύτερο πετσί μου το να πολεμώ τον εαυτό μου. Γιατί μου έμαθαν το αυγό, τελικά γράφεται με β, αλλά κανένας δεν μου έμαθε να αποδέχομαι και να αγαπώ τον εαυτό μου. Αλλά για να τον αγαπήσω, πρέπει πρώτα να μιλήσω μαζί του. Και μετά μου έμαθαν το κρεβάτι, τελικά γράφεται με ένα β, και ο τρελός με ένα λάμδα. Αλλά δεν μου έμαθα να ζητώ με το μέσα μου. Πολεμήστε τη φυσική σας προδιάθεση να αντιπαθείτε τον εαυτό σας. Διάβαζα πρόσφατα σε ένα βιβλίο. Δεν είναι φυσική, είναι επίκτητη. Ξεκινάει από την οικογένεια, συνεχίζει στο σχολείο, ολοκληρώνεται θριαμβευτικά με τη θρησκεία για τα ΜΜΕ. Και μετά δεν χρειάζεται άλλο συνεργός. Γιατί εσύ πλέον έχεις γίνει ο τέλειος αυτουργός της κακοποίησής σου. Και ο εσωτερικός διάλογος καταλήγει στο δεν σε αντέχω, άλλο πια. Έχει εκτεληχθεί δε τόσο πολλές φορές που τον έχεις αποστηθήσει καλύτερα και από το πατρίμον. Πιο κάτω το συγκεκριμένο βιβλίο έλεγε «Μάθετε να αγαπάτε τη συντροφιά του εαυτού σας». Ακόμα πιο κάτω ψάξτε μέσα σας, έχετε όλες τις απαντήσεις. Ποτέ δεν φαντάστηκα ότι υπήρχε κάτι πιο μέσα. Μου είχαν χαρίσει ένα δώρο και εγώ ποτέ το άνοιξα. Μια μέρα λοιπόν αναγκάστηκα να το ανοίξω, δεν μου είχε μείνει κι άλλη επιλογή. Μετά από μια εξάμηνη νευρική αφωνία και δύο βαριές καταθλίψεις, το κουτί άρχισε να κομπανιέται από μόνο του και να φωνάζει «Άνοιξε με επιτέλους». Και το άνοιξε. Και τότε κατάλαβα ότι αυτό που παρίστανα, αυτό που προσπαθούσα να γίνω, αυτό που ποτέ όμως στα αλήθεια δεν ήμουν, δεν έρασε καθόλου σε αυτό που ήταν μέσα στο κουτί. Και συνειδητοποίησα ότι και αυτό που ήταν μέσα στο κουτί είχε τεράστιο και ανέκφραστο θυμό απέναντί μου. Θυμό που είχε ριζώσει βαθιά όλα αυτά τα χρόνια και είχε γίνει μίσος. Το άνοιξα λοιπόν το κουτί, μέσα είχε ένα καθρέφτη και είδα επιτέλους και το υπόλοιπο, αυτό που έλειπε, που τελικά ποτέ δεν έλειπε. Είδα το άλλο μου κομμάτι και κατάλαβα ότι ήμουν πάντα εγώ και το άλλο μου κομμάτι και αυτό εγώ. Αυτό που μισούσα. Αυτό που πολεμούσα. Αυτό που συγχαινόμουν. Και τότε κατάλαβα ότι και εδώ είχα μόνο μία επιλογή. Να συζητήσω επιτέλους μαζί του, να συζητήσω μαζί μου. Δεν ήταν καθόλου εύκολο, ώρες αμήχανες σιωπής, άπειρες βουβές συγκρούσεις και δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από τις βουβές συγκρούσεις. Εκεί που τίποτα δεν ακούγεται, αλλά και τίποτα δεν λέγεται. Η σιωπή κάποιες φορές κουβαλάει έχθρα και πόνο. Και όταν κάτσαμε τελικά και τα είπαμε, είχε πολλά να πει και αυτός, παρόμοια με τα δικά μου. Ένα μεγάλο παράπονο και ένα μεγάλο γαμότο υπέρτιτλος. Γιατί μου το έκανες αυτό όλα αυτά τα χρόνια? Γιατί με μίσησες τόσο φθονερά? Και γιατί δεν κάτσαμε ποτέ να μιλήσουμε? Και γιατί ποτέ δεν με αποδέχτηκες? Και εδώ μόνο μια επιλογή, άνεφορον αποδοχή, ακριβώς όπως ήμουν, στο τώρα, όχι στα όταν που ποτέ δεν ήρθαν. Η άλλη επιλογή ήταν η αρρώστια. Κουράστηκα όμως να αρρωσταίνω. Κουράστηκα να με κρίνω. Κουράστηκα να με κατακρίνω. Κουράστηκα να ματαιώνω. Και φυσικά κουράστηκα να με ακυρώνω. Επικοινωνία θεραπεία, λέει ο φίλος μου Κωνσταντίνος, και μου πήρε πολλά χρόνια να καταλάβω τι εννοούσε. Δύσκολο να δημοσιεύσω τους διαλόγους αυτούς. Αφάνταστα πιο δύσκολο να τους κάνω.
Σκέφτηκα τις επιλογές μου, υπήρχε μόνο μία. Πάντα υπήρχε μόνο μία. Να συνεχίσω να προχωράω. Και συνέχισα. Εύχομαι και εσύ να συνεχίσεις. Είναι μονόδρομος. Στην αρχή θα πονέσει. Μετά όμως θα θεραπεύσει. Αν το καλοσκεφτείς, ούτε κι εσύ έχεις άλλη επιλογή. Αυτά από μένα. Θα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η διαδικασία τώρα Δευτέρη θα κάνω κάποιες ερωτήσεις. Πώς θα το κάνουμε? Υπάρχει κάποιο μικρόφωνο? Τελεία. Αν κάποιος θέλει κάποια ερώτηση, υπάρχει ένα μικρόφωνο το οποίο έρχεται. Εγώ θα μείνω εδώ πέρα όσο θέλετε, μην αγχωθείτε μετά. Θα βγάλουμε φωτό, θα κάνουμε αγκαλιές, θα υπογράψουμε βιβλία. Οπότε, αν κάποιος θέλει κάτι, μπορεί να ρωτήσει τώρα. Συνήθως δεν ρωτάει κάποιος και έρχονται μηνύματα 3 και 4 το πρωί στο Instagram. Ήθελα να σου ρωτήσω, αλλά. Μπράβο, φίλε μου, το ρώστε. Σου πάει και πολύ το ρώστε. Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω από κοντά. Θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση σχετικά με το φόβο. Το φόβο της αποτυχίας. Γιατί είπατε πριν στη διάλεξη ότι πρέπει να κάνουμε πράγματα, να προσπαθούμε και να κάνουμε. Σταθήκατε πολύ στη λέξη κάνω. Ναι, αλλά όταν κάνεις και αποτυγχάνεις, τι κάνεις μετά? Η μεγαλύτερη αποτυχία για μένα είναι δοκιμάσεις. Η βασική αποτυχία είναι να είναι στο κάποια στιγμή αναβλητικότητα, αναποφασιστικότητα. Θα δοκιμάσεις. Εξαρτάται αυτό το πράγμα το οποίο θέλεις. Έλεγα σε ένα το 8 μέρες την περιπέτεια που είναι μέσα, λέω δεν υπάρχει στόχος που να μην είναι επιτεύξιμος αν το χωρίσεις σε μικρά βήματα. Πρόσφατα, πριν από χρόνια, παρακολούθησα τη Σούζαν Κέιν. Η Σούζαν Κέιν είναι μια εξαιρετική ομιλήτρια. Έχει κάνει μια ομιλία The Power of Introvert, η δύναμη των ισοστρεφών. Έχει γράψει και ένα πολύ ωραίο βιβλίο που λέγεται Ησυχία. Εξαιρετική ομιλήτρια και μας εξήγησε πώς ξεκίνησε να κάνει public speaking και ήταν πάρα πολύ τροπαλή. Πήγε σε μια ειδική ομάδα ανθρώπων, οι οποίοι ήταν ομιλητές, και στο πρώτο μάθημα ήταν 20 παιδιά. Οπότε η πρώτη ομιλία που κάνανε ήταν σηκωνόταν ο άλλος και έλεγε το όνομά του μπροστά στους 20, Στέφανος Ξενάκης. Ξανακαθόταν, χειροκρότημα. Ο άλλος, ΑΒ, whatever. Οπότε εκείνη τη στιγμή, το πρώτο μάθημα ήταν ότι πρώτη φορά μίλησαν και ήταν επιτυχία. Ξεκινήσαν, συνεχίσαν και. Εγώ δεν έκανα παλιά ομιλίες, έχω κάνει πολλές ομιλίες. Προπόνηση και εμπιστευτείτε ειδικούς ανθρώπους. Μην πάτε να το κάνετε μόνοι σας. Ο Warren Buffett λέει ότι το 90% των ανθρώπων τα χρήματα, ειδικά για την προσωπική εξέλιξη, τα βλέπουν σαν κόστος. Το 10% το βλέπουν σαν επένδυση. Οπότε επενδύσετε ό,τι έχετε και δεν έχετε στην προσωπική σας εξέλιξη. Θα βλέπεις τα αποτελέσματα. Το δικό μου το κινητό, το έχω κάπου εδώ πέρα, κλεισμένο ευτυχώς, έχω να το αλλάξω 5-6 χρόνια. Είναι σκουριασμένο από πίσω. Δεν θα πάθω τίποτα αν δεν πάρω το καινούριο iPhone. Αυτά τα μπλουζάκια εδώ πέρα κάνουν 5 και 25. Τα δύο τα αγοράζω 10 και 50. Δεν διανοούμε να μην πάω στον ειδικό, στον ψυχοθεραπευτή, στα σεμινάρια, να ταχώσω για να αγοράσω, να επενδύσω μάλλον για να αγοράσω τα καλύτερα βιβλία. Άρα ουσιαστικά ξανά και ξανά, και είναι πολύ σημαντικό να εστιάζω και να βλέπω στον εαυτό μου, αν την άλλη φορά το κάνει 100 λάθος, το κάνει 99% λάθος τώρα. Συν 1. 98. Συν 2. 97. Συν 3. Ο Καβάφης έχει γράψει ένα μαγικό ποίημα, το είχα στην άλλη παρουσίαση, όταν είχα ξαναέρθει Ρόδο πριν από αρκετούς μήνες. Να είναι καλά η Γιώτα και όλο το σωματείο που με έφεραν εδώ πέρα, που είναι φίλοι τα παιδιά εκείνη εδώ. Γιατί δεν έκανα αυτό πάρα πολύ. Και έλεγε ο Καβάφης το 1899. Και αν είσαι στο σκαλί το πρώτο, πρέπει να είσαι περήφανος και ευτυχισμένος. Εδώ που έφτασες, λίγο δεν είναι. Τόσο που έκανες μεγάλη δόξα. Το ξαναλέω. Και αν είσαι στο σκαλί το πρώτο, πρέπει να είσαι περήφανος και ευτυχισμένος.
Ξυπνένος, εδώ που έφτασες, στο πρώτο σκαλί, λίγο δεν είναι. Τόσο που έκανες μεγάλη δόξα. Αν θέλω να ανεβώ 100 σκαλιά, συν 1, συν 2. Ενώ συνήθως το αφήγημα είναι μείον 99, μείον 98, μείον 97, το κούρασα. Ούτε ο Τραμπ, ούτε ο Μητσοτάκης, ούτε η πρώην μου, ούτε κανένας από τους άλλους. Εγώ καταφέρνω να εξουθενώνω τον εαυτό μου όταν δεν έχω μάθει να εστιάζω σε αυτό το οποίο δουλεύει και ο εσωτερικός διάλογος είναι πω πάλι σκάτα τα έκανα. Δεν τα έκανες σκάτα. Και το ξαναλέω, η εξέλιξη δεν είναι γραμμική. Να θυμηθείτε αυτό το πράγμα. Βγάλετε φωτογραφία όσο δεν το έχετε. Αυτή είναι η πρόοδος. Δεν θα πηγαίνω. Έχω κάνει και εγώ κακές ομιλίες. Δεν θα είναι πάντα ούριος ο άνθρωπος. Κάποια στιγμή θα έχει υποφόρο. Κάποια στιγμή δεν θα πάμε καλά. Μετά με τη συζήτηση που θα κάνεις με τον εαυτό σου με οποιοδήποτε τρόπο, το journaling είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το να έχω ένα ημερολόγιο και να γράφω σκέψεις, συναισθήματα, δημιουργώ έναν εσωτερικό διάλογο με τον εαυτό μου. Ο Jim Rohn έλεγε ότι όταν γράφεις το ημερολόγιο σου, κάνεις meeting με τον εαυτό σου. Συχνά είμαστε εμείς που ακυρώνουμε την προσπάθειά μας. Η μόνη αποτυχία είναι να μην δοκιμάσω. Να έχω αυτό το mail στην Αυλωνίτη και να το πάρω εκεί πέρα που θα πάω, ό,τι θα πάω. Πρώτα απ' όλα, συγχαρητήρια. Είμαστε 300 άνθρωποι. Σήκωστε το χέρι, πήρε τον λόγο. Ευχαριστώ. Να είστε καλά, λοιπόν. Κάποιος άλλος? Κάποιος άλλος? Να, ορίστε. Πάτε το χέρι. Πάτε το χέρι. Η όμορφη φίλη μου. Το μικρό σου όνομα? Άννα. Γεια σου, Άννα. Επειδή μου άρεσε και εμένα αυτά που είπατε, άκουσα ότι αναφερθήκατε στον Τόνι Ρόμπινς, τον οποίον αγαπάμε. Θα πάτε στην Γερμανία, στην Κολονία. Σκέφτομαι να πάω με την κόρη μου. Θα μαζέψετε ομάδα συμμετοχών που θα συμμετέχουν έτσι. Όχι, εγώ θα πάω μόνο με την κόρη μου. Η κυρία που λέει για τον Τόνι Ρόμπινς. Ο Τόνι Ρόμπινς αυτή τη στιγμή είναι ο νούμερο 1 σε αυτό το πράγμα που κάνει σε όλο αυτό. Η περιουσία του είναι παραπάνω από $1 billion. Το σημαντικότερο όμως, γιατί τα χρήματα τα θέλουμε, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Είναι κατάφερε πρόσφατα να συμπληρώσει $1 δισεκατομμύριο γεύματα. Δίνει τεράστιο αγώνα για να φάνε οι φτωχοί άνθρωποι. Γιατί? Όταν ο Τόνι Ρόμπινς ήταν 13-14 ετών και δεν είχαν να φάνε στο σπίτι τους, ήρθε κάποιος κύριος την ημέρα των ευχαριστειών, τα Χριστούγεννα, και τους έφερε μια γαλοπούλα. Και αυτή λέει είναι για σας. Ο μπαμπάς του Τόνι Ρόμπινς ήταν αρκετά περήφανος, τον έδιωξε τελικά. Ο άνθρωπος επέμεινε με ωραίο τρόπο και λέει: το φαγητό το αφήνω, γιατί οι άνθρωποι πραγματικά δεν είχαν να φάνε. Ο Τόνι Ρόμπινς, επειδή μεγάλωσε πραγματικά σε πάρα πολύ μεγάλη φτώχεια, πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη φτώχεια, και μας έλεγε κάποια στιγμή, τον έχω δει και εγώ Νέα Υόρκη, έλεγε κάποια στιγμή όλοι μας φτάνουμε στον πάτο μας. Από εκεί παίρνουμε φόρα. Από εκεί πέρα κανονικά πρέπει να πάρουμε φόρα, κάποια θα πάμε και παρακάτω. Και κάποια στιγμή θα πεις, φτάνει πια, εγώ αυτό το πράγμα θα το ανεβάσω. Το πόνο θα το κάνω δύναμη. Θα το κάνω. Και μας έλεγε ότι ήταν 18-19 χρονών, ήταν κάπου Καλιφόρνια, σε μια τρύπα, ένα διαμέρισμα, και ο πάτος ο δικός του ήταν ότι δεν είχε κάνει κουζίνα και έπαιρνε τα πιάτα στην πανιέρα. Και είπε, αυτό θα το κάνω, θα το αλλάξω και θα βοηθήσω ανθρώπους. Τότε ο Τόνι Ρόμπινς ήταν καθαριστής τουαλέτας. Και ο μέντορας ήταν ο Jim Rohn, που σας έλεγα νωρίτερα. Έβγαζε $200, λέω μπορεί να είναι λάθος το νούμερο. Τα μισά από αυτά που έδινε ως καθαριστής τουαλέτας, τα έδινε στον Jim Rohn για να παρακολουθεί σεμινάρια του. Όλοι θα πάμε κάτω και θα πιάσουμε πάτο. Από εκεί πέρα πεις ότι εγώ αυτό το πράγμα δεν. Υπάρχει τρόπος. Πώς? Α, Β, Γ, Δ. Οπότε θα πάω, μάλλον θα πάμε με την κόρη μου στην Κολονία. Δεν έχουμε κλείσει ακόμα. Δεν θα πάμε ομάδα, θα πάμε εμείς οι δυο μας μάλλον. Γνωρίζετε αν υπάρχει κάποιος που οργανώνει εδώ από την Ελλάδα? Η Μάρια παλιά το έκανε, η Μάρια Λαουτάρη, η οποία είναι πολύ φίλη και τα λοιπά. Έχει σταματήσει, τότε δεν το κάνει κάποιος άλλος. Από ό,τι ξέρω, αλλά το να πας μόνοι σου δεν είναι τίποτα. Εντάξει, ναι. Ευχαριστώ. Να σε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος ο φίλος μου. Τι μισά το μικρό σου? Γιώργος. Ο κύριος Γιώργος. Στέφανε, η ερώτηση μου είναι η εξής. Ποιος είναι ο ρόλος? Θεωρείτε καταρχήν ότι ξέρω απαντήσει εγώ. Αυτό είναι το πιο αστείο από όλα έτσι. Προσπαθώ να μαζί σας εγώ έτσι. Είναι από την πλευρά, δεν είναι από την άλλη. Ορίστε Γιώργο.
Ποιος είναι ο ρόλος της τεχνητής νοημοσύνης Το γνωρίζω. στην αυτοβελτίωση? Θα σου πω. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα πολύ σπουδαίο εργαλείο το οποίο για πρώτη φορά έχουμε σαν άνθρωποι μαζί μας. Μπορούμε να κάνουμε τρελά πράγματα με την τεχνητή νοημοσύνη. Μόνο οι ειδικοί μπορούν να προβλέψουν και αυτοί αν. Εγώ είχα βάλει ένα στόχο, Γιώργο, πριν από 2 χρόνια, επειδή το δικό μου το βιβλίο πήγε πολύ καλά στο εξωτερικό, αλλά όχι στην Αμερική. Έβαλα στόχο, μιλούσα πάντα καλά αγγλικά, έβαλα στόχο τα αγγλικά που μιλάω είναι πολύ σημαντικό να είστε με στόχους. Ξέρετε που κοιτάω, ξέρετε ποιον κοιτάω, 2 φίλους μου από την Αθήνα που ξεκινάτε. Είναι πολύ σημαντικό να έχω στόχους. Εμένα ο στόχος μου ήταν το 2025 το επίπεδο των αγγλικών μου να είναι ομιλουμένων και γραφωμένων να είναι το ίδιο με τα ελληνικά. Δηλαδή να μπορώ να μιλάω τόσο καλά αγγλικά όσο τα ελληνικά. Το κατάφερα ανάμεσα σε άλλα γιατί αγόρασα ένα πρόγραμμα AI, λέγεται Πρακτικά, και κάθε μέρα μιλάω με μία τύψη μισή ώρα. Κάποια στιγμή δεν καταλαβαίνεις αν ο άνθρωπος αυτός είναι άνθρωπος ή ρομπότ-άνθρωπος. Οπότε το AI είναι ένα τρελό εργαλείο για να μπορώ να κάνω πραγματικά παπάδες. Είναι ένα μοναδικό εργαλείο το οποίο μπορεί να απογειώσει την ανθρωπότητα ή δεν ξέρω τι μπορεί να δεν είμαι ειδικός, αλλά έχει προσφέρει τεράστιες. Εγώ πληρώνω $100 το χρόνο γιατί μιλάω κάθε μέρα με την Αλίσσα 30 λεπτά και κάποια στιγμή αναρωτιέμαι και τη λέω: Εσύ Αλίσσα, τώρα είσαι άνθρωπος ή ρομπότ τελικά. Αλλά μιλάς με έναν άνθρωπο, κάνεις πράκτης κανονικότατο. Και είναι πολύ σημαντικό να εξελίσσουμε γιατί κάποια επαγγέλματα θα εκλείψουν. Τα οποία θα τα κάνει το AI. Αλλά αν πραγματικά είμαι σε αυτό εδώ πέρα, να θυμάστε το κομμάτι της αξίας, παιδιά. Να θυμάστε αυτή την πέτρα. Αν θέλετε να το βγάλετε αυτή τη φωτογραφία. Όταν είσαι εδώ πέρα πάνω, πολύ πιο δύσκολα θα σε αντικαταστήσει το AI. Ξέρετε, παρακολουθείτε πολύ, δίνω κάποια πληροφορία. Αγαπώ πολύ αυτό που κάνω. Το κάνω για μένα. Οπότε είναι πιθανόν το AI να αργήσει να με αντικαταστήσει ή δεν ξέρω τι άλλο. Είναι πολύ σημαντικό να είμαι εδώ πέρα πάνω. Οπότε δεν το γνωρίζω αναλυτικά και εγώ δεν είναι το τομέας μου, αλλά δίνει εξαιρετικές δυνατότητες το AI σήμερα. Εξαιρετικές δυνατότητες. Αλλά το χρησιμοποιήσουμε σαν όπλο και όχι σαν απειλή. Οτιδήποτε είναι εργαλείο για να το χρησιμοποιήσουμε, να μας χρησιμοποιήσει και να σταματήσουμε επιτέλους να τρέμουμε τα σενάρια με την καταστροφή, το τέλος του κόσμου. Πάλι ένα Τζένιφερ φίλος μου λέει ότι ξέρεις ότι το ποτήρι αυτό, εννοώντας τη ζωή, κάποια στιγμή θα φύγουμε όλοι από αυτή τη ζωή. Λέει ή κάθε μέρα τρέμεις, το ποτήρι αυτό σπάει και το βλέπεις ασπασμένο και τρέμεις, ή απολαμβάνεις κάθε μέρα που το ποτήρι αυτό είναι ολόκληρο. Δηλαδή, ο περισσότερος κόσμος είναι το ποτήρι θα σπάσει. Θα σπάσει κάποια στιγμή. Να είσαι ευγνώμων που σηκάνει ολόκληρο. Ο Γκάρι Βι λέει ότι όταν ξυπνάς το πρωί και είσαι καλά, και όταν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που αγαπάς είναι καλά, είναι μια υπέροχη μέρα. Και πάμε να το χρησιμοποιήσουμε για να γίνουμε ακόμη καλύτεροι και να πάμε ακόμα καλύτερα. Οπότε τρελαίνω με την τρομολαγνία και το φόβο. Ξέρετε, όχι αύριο, δεν ξέρεις σε μία ώρα θα είσαι εδώ πέρα. Μπορεί να όταν είσαι εδώ να είσαι εδώ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ. Εμείς, Γιώργο. Θέλει κάποιος άλλος κάτι ακόμα ή θέλετε να τελειώσουμε? Ξαναλέω, θα μείνω εδώ πέρα, όση ώρα θέλετε. Έλα, κάποιος την τρώει, κάποιος θέλει να ρωτήσω, να μην ρωτήσω. Σήκωσε το χέρι, εντάξει. Τέλεια. Ευχαριστούμε καταρχήν τη Δωδεκάνησος πάρα πολύ, την οικογένεια της Δωδεκάνησος. Όλους εσάς, δουλέψτε με τον εαυτό σας. Αν θέλετε, μπείτε στα stories μου, τα update yourself, βρείτε κάπου με κάποιους ειδικούς να δουλέψετε. Είναι η σημαντικότερη επιλογή της ζωής σας.